Λοιπόν, καλησπέρα σας. Εκ μέρους της διοίκησης θα ήθελα να απευθύνω ένα χαιρετισμό και να σας καλωσορίσω σε αυτή την επιστημονική εκδήλωση της Β' Νευρολογικής Κλινικής του Πανεπιστημίου ΑΧΕΠΑ. Να ευχαριστήσω τον καθηγητή, τον κύριο Γρηγοριάδη και όλη την ομάδα και το επιτελείο του και να πω το ότι μέσα σε αυτή την κατάσταση που διανύουμε όλοι και την ταλαιπωρία της πανδημίας, η συζήτηση αυτή η οποία θα γίνει σε επιστημονικό επίπεδο για την σκλήρηση κατά πλάκας, από ό,τι γνωρίζω έχει επίδραση, έχει επιρροή και σε σχέση με το COVID και από COVID προς τις παθήσεις αυτές όλου του νευρολογικού φάσματος. Εύχομαι καλή επιτυχία στην εκδήλωση αυτή και εύχομαι καλύτερες ημέρες. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Διοικητά. Καλησπέρα σε όλους σας. Με τη σειρά μου θέλω και εγώ να ευχαριστήσω θερμά τη διοίκηση του νοσοκομείου ΑΧΕΠΑ, προσωπικά τον κύριο Διοικητή, αλλά και τον κύριο Υποδιοικητή, ο οποίος μερίμνησε για αυτήν την και παρότρινε και την διοργάνωση της σημερινής ημερίδας. Θα μου επιτρέψετε να ξεκινήσω κάνοντας share screen, παράθυρο. Η σημερινή επιστημονική εκδήλωση που διοργανώνεται από το νοσοκομείο μας έχει τον τίτλο «Η πολλαπλή σκλήρηση ως παράδειγμα διαχείρισης χρόνιων νευρολογικών νόσων κατά την περίοδο της πανδημίας COVID-19, η εμπειρία του Κέντρου Πολλαπλής Σκλήρησης Β' Νευρολογικής Κλινικής του ΑΧΕΠΑ». Πολύ σύντομα επιτρέψτε μου μία εισαγωγή στην σημερινή... Ωραία. Ζητώ συγγνώμη για τα αγγλικά των διαφανειών. Έχω πάει στην επόμενη, αλλά δείχνει αυτή. Ναι. Εγώ είμαι εδώ. Άρα να το κάνω από εδώ, όχι σαν πλήρη, share. Βάσει παράθυρο νομίζω. Και πατάς εδώ. Ελπίζω αυτή τη φορά να γυρίσει. Ευχαριστώ πολύ. Από εδώ αλλάζω. Ωραία. Λοιπόν, ζητώ συγγνώμη για τα αγγλικά, ξαναλέω, των διαφανειών, τουλάχιστον των δικών μου, αλλά είμαι και λίγο τεμπελάκος. Αυτά είναι από παρουσιάσεις τις οποίες έτσι κι αλλιώς καλούμαστε να κάνουμε και τον τελευταίο καιρό πάρα πολύ συχνά σε διάφορες εκδηλώσεις και επιτροπές όπου κάνουμε παρουσιάζουμε την κλινική μας και το κέντρο μας. Σύντομα να πω λοιπόν ότι η δεύτερη νευρολογική κλινική του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης ιδρύθηκε το 1973 από τον καθηγητή Ιωάννη Λογοθέτη, άρα και πρωτοεγκαταστάθηκε στο νοσοκομείο Άγιος Δημήτριος. Συνεπώς η κλινική μας είναι 48 ετών. Το 2023 θα γιορτάσουμε τα 50 χρόνια από την ίδρυσή της. Από το 1987 και μετά τοποθετήθηκε στο νοσοκομείο ΑΧΕΠΑ, όπου βρίσκεται και μέχρι σήμερα για τα τελευταία 34 χρόνια. Όταν ιδρύθηκε σαν ένα εκπαιδευτική κλινική πανεπιστημιακή για φοιτητές της ιατρικής, ειδικευόμενους στην νευρολογία και μεταπτυχιακούς φοιτητές. Σήμερα τα πράγματα δεν είναι έτσι ακριβώς, έχουν εξελιχθεί πάρα πολύ. Πολύ σύντομα να πω ότι έχουμε φυσικά τις κλινικές μας δραστηριότητες, αλλά έχουμε και εργαστηριακές δραστηριότητες. Στις κλινικές μας δραστηριότητες γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά ότι έχουμε την κλινική, τα κλινικά εργαστήρια, εγκεφαλογράφημα, βίντεο EEG, ηλεκτρομυογράφημα, προκλητά δυναμικά. Έχουμε τα εξωτερικά μας ιατρεία και το κέντρο πολλαπλής
κλήρησης βάσει του ΦΕΚ και του εσωτερικού κανονισμού που ισχύει πλέον εδώ και νομίζω 2 ή 3 χρόνια για την κλινική. Από όλες τις δραστηριότητες μας ταχυολογώ αυτές που είναι με κόκκινο, όσον αφορά δηλαδή γιατί οι υπόλοιπες είναι γνωστές στους περισσότερους από εσάς. Στις εκπαιδευτικές μας δραστηριότητες είναι τα λεγόμενα perceptorship, στα οποία εκπαιδεύουμε σε ένα πρόγραμμα 2,5 ημερών εγχώριους και διεθνείς ξένους συναδέλφους μας, ειδικούς νευρολόγους, κυρίως στο κομμάτι της διαχείρισης πολλαπλής κλήρησης και των απομεινωτικών νοσημάτων. Να πούμε ότι η κλινική μας από αυτό το νοσοκομείο διαχειρίζεται ένα μεγάλο πρόγραμμα εθνικό που έχει να κάνει με μια εμβληματική δράση για την ιατρική της ακριβίας στα νευροεκφυλιστικά νοσήματα, και αυτό το διαχειριζόμαστε εμείς από αυτή την κλινική για όλο το ΑΠΙΘΙΤΑ, σε συνεργασία και με άλλες βέβαια νευρολογικές κλινικές, τις άλλες δύο, την Α και τη Γ νευρολογική κλινική, αλλά και άλλα εργαστήρια ερευνητικά που υπάρχουν στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο. Επίσης, να σταχυολογώ το θέμα της βιοτράπεζας και έχουμε ξεκινήσει τη διαδικασία για να πάρει την σφραγίδα με βάση τα διεθνή στάνταρς που υπάρχουν, που ισχύουν για τις βιοτράπεζες. Και επίσης να πω για τις συνεργασίες που εξακολουθούμε να έχουμε με κλινικές και ερευνητικά κέντρα από τη Ρωσία, το Ισραήλ, τις Ηνωμένες Πολιτείες, τη Γαλλία, την Κύπρο και το Ηνωμένο Βασίλειο. Η κλινική μας τη γνωρίζετε όλοι. 12 θάλαμοι, 31 κρεβάτια, 2 αφιερωμένα είναι αποκλειστικά για βίντεο EEG. Έχουμε επιπλέον 4 θέσεις στο κέντρο πολλαπλής σκλήρησης. Από κάτω βλέπετε όλες τους διαφορετικούς τομείς που υπάρχουν στην κλινική μας, και πάω κατευθείαν στο κομμάτι του κέντρου πολλαπλής σκλήρησης, γιατί στο σημερινή μας εκδήλωση αυτό που ουσιαστικά θέλουμε να δείξουμε είναι το τι κάναμε προκειμένου να αντιμετωπίσουμε χρόνια προβλήματα μιας ιδιαίτερα ευαίσθητης κατηγορίας νευρολογικών ασθενών, αυτών δηλαδή που πάσχουν από πολλαπλή σκλήρηση, καθ' όλη τη διάρκεια της πανδημίας, όταν σε όλο τον κόσμο, όχι μόνο στην Ελλάδα, η πρόσβαση στα νοσοκομεία εξαιτίας της κατάστασης που υπήρχε και αυτής που φοβάμαι με βάση τα όσα βλέπω και μπορώ να κρίνω έρχεται, θα είναι δύσκολη ξανά να υπάρχει πρόσβαση αυτών των ασθενών στα μεγάλα νοσοκομεία. Το κέντρο πολλαπλής σκλήρησης λοιπόν έχει αυτούς τους 8 γιατρούς, τους οποίους νομίζω γνωρίζετε όλοι. Καθένας από αυτούς έχει ένα διαφορετικό task, ένα διαφορετικό καθήκον για να υπηρετήσει σε σχέση με τον έναν και μοναδικό ασθενή που έχουμε κάθε φορά, αλλά όλο αυτό συμβάλλει σε μια ολιστική προσέγγιση των προβλημάτων των ασθενών μας και της λύσης τους. Συνεχίζω φυσικά με άλλους τομείς που πρέπει να έχει ένα κέντρο πολλαπλής σκλήρησης με βάση τον ορισμό που δίνεται διεθνώς, και αυτό δεν είναι άλλο από εξειδικευμένο νοσηλευτικό προσωπικό. Έχουμε την κυρία Τάτση, την οποία θα χαρούμε στη συνέχεια να ακούσουμε στην σύντομη εισήγηση που θα κάνει. Το κέντρο πρέπει να έχει διαχείριση, καλή διαχείριση, ώστε να συντονίζεται όλος αυτός ο κικαιώνας πραγμάτων που συνθέτουν και πλαισιώνουν την λειτουργία του. Έχουμε μονάδα νευροψυχολογίας, διότι ως γνωστόν έχουμε σοβαρά θέματα με τις ανώτερες κλινικές λειτουργίες ασθενών πασχόντων από αυτοάνωσα νοσήματα του κεντρικού νευρικού και ιδιαίτερα της πολλαπλής σκλήρησης. Και τέλος, το εργαστήριο προκλητών δυναμικών, το οποίο έχουμε τη χαρά και την τιμή να το διευθύνει η συνάδελφός μου, η Βιργινία Ιγιντζή, επιμελήτρια της νευρολογικής στην κλινική μας. Το κέντρο πολλαπλής σκλήρησης βέβαια έχει και ένα αναπόσπαστο άλλο κομμάτι που είναι καθαρά το ερευνητικό, και εδώ σε αυτήν εδώ τη διαφάνεια βλέπετε κάποιους από τους χώρους του ερευνητικού και κάποιες από τις τεχνικές τις οποίες εφαρμόζουμε σε βασική έρευνα και μεταφραστική έρευνα, και εδώ στην εικόνα αυτή βλέπουμε με όλους τους συνεργάτες οι οποίοι συμμετέχουν και δραστηριοποιούνται σε αυτόν τον χώρο. Συνολικά, αν τους μετρήσετε, δηλαδή μιλάμε για 19 άτομα επιστημονικό προσωπικό, τα οποία υπηρετούν την νευροανοσολογία, την πολλαπλή σκλήρηση και την κλινική και ερευνητική και πειραματική της έρευνα στο νοσοκομείο ΑΧΕΠΑ και πιο συγκεκριμένα στην κλινική μας. Και κλείνω δίνοντάς σας κάποια στοιχεία που αφορούν περισσότερο φυσικά το νοσοκομείο.
εδώ και ευχαριστώ θερμά τον κύριο Μέλανδρο Ευχετζή, τον έχω και εδώ απέναντί μου, που είχε την καλοσύνη να ανταποκριθεί στο αίτημά μας και να μας δώσει αυτά τα στατιστικά στοιχεία, όπου βλέπετε τους αριθμούς στην αριστερή στήλη των ασθενών οι οποίοι νοσηλεύτηκαν, πάντοτε μιλάμε για πολλαπλή σκλήρηση, έτσι, μόνο, που νοσηλεύτηκαν κατά τη διάρκεια των ετών, και βλέπουμε ότι παρά το ότι υπήρχε μία κάμψη το 2020, ξανά υπάρχει μία άνοδος το 2021 μέχρι τον Νοέμβριο του 2021, 616 ασθενείς με πολλαπλή σκλήρηση και 50 με άλλα απομειληνωτικά νοσήματα του κεντρικού νευρικού συστήματος, όπου ήρθαν οι άνθρωποι αυτοί να διαγνωστούν για το αν πρόκειται για πολλαπλή σκλήρηση ή όχι, και τελικά δεν ήταν άλλα απομειληνωτικά νοσήματα. Στη δεξιά στήλη βλέπουμε την δραστηριότητα του κέντρου πολλαπλής σκλήρησης ως κέντρου ημέρας και του εξωτερικού ιατρείου. Βλέπουμε σίγουρα ότι υπήρξε πάλι ξανά κάποια κάμψη το 2020. Το 2021 και μέχρι τον Νοέμβριο καταγράφονται με βάση τα στατιστικά που μας έδωσε ο κύριος Ευχετζής 2.736 περιπτώσεις, επισκέψεις, και όλα αυτά καταλαβαίνετε ότι σημαίνουν πράγματα. Σημαίνουν αξιολόγηση κλινική, σημαίνει παρακολούθηση, σημαίνει συνταγογράφηση, σημαίνει. Να πω επίσης ότι μέχρι στιγμής εδώ και 10 χρόνια έχουμε τρέξει 34 κλινικές μελέτες φάσης 3 και 4, και επίσης να πω ότι εντός του 2021 και σε περίοδο πανδημίας από το κέντρο αυτό βγήκανε 21 δημοσιεύσεις σε υψηλό impact factor επιστημονικά περιοδικά της αλλοδαπής και 7 δημοσιεύσεις πάλι σε υψηλού impact factor περιοδικά της επιστημονικά της αλλοδαπής. Προέκυψαν δημοσιεύσεις οι οποίες αφορούν αποκλειστικά τον COVID-19 και τη σχέση του με την νευρολογία. Με όλα αυτά απλώς θέλω να σηματοδοτήσω ότι ξεκάθαρα το ότι και η βούληση υπάρχει και η διάθεση υπάρχει, αλλά και το πείσμα υπάρχει από πλευράς των συνεργατών μου, και πραγματικά καμαρώνω πάρα πολύ γι' αυτό και για καθέναν από αυτούς ξεχωριστά, για το γεγονός ότι κάτω από πολύ δύσκολες συνθήκες και πλάτη βάλαμε στην προσπάθεια που κάνει το νοσοκομείο μας να ανταπεξέλθει σε αυτήν την δυσκολία, αλλά και κάναμε και τα αδύνατα δυνατά και θα συνεχίσουμε να κάνουμε τα αδύνατα δυνατά, να μην εγκαταλείψουμε τους ασθενείς μας, οι οποίοι, ξαναλέω, ανήκουν σε αυτό που λέμε fragile patients in neurology, είναι οι ευάλωτοι, οι εύθραυστοι ασθενείς της νευρολογίας. Καλώ τον πρώτο ομιλητή, τον συνεργάτη μου, νευρολόγο, διδάκτορα εδώ του Πανεπιστημίου μας, τον Χρήστο τον Μπακυρτζή, ο οποίος θα μας μιλήσει για την προσαρμογή της λειτουργίας του Κέντρου Πολλαπλής Σκλήρυνσης στην περίοδο της πανδημίας. Χρήστο, όσο πιο γρήγορα και περιεκτικά γίνεται, να μας κάνεις την εισήγησή σου. Λοιπόν, καλησπέρα. Ελπίζω να με ακούτε καθαρά και να βλέπετε και την παρουσίαση. Ο ρόλος μου σε αυτή την παρουσίαση θα είναι να σας δείξω λίγο γιατί χρειαζόμαστε τα κέντρα πολλαπλής σκλήρυνσης, να σας παρουσιάσω λίγο το δικό μας κέντρο πολλαπλής σκλήρυνσης περιγραφικά και να σας δείξω λίγο πώς διαχειριστήκαμε την τρέχουσα κατάσταση με την πανδημία σε σχέση με την λειτουργία και την καθημερινότητα στο κέντρο πολλαπλής σκλήρυνσης. Αυτό που γνωρίζουμε μέχρι τώρα, στον ελλαδικό χώρο, φαίνεται ότι έχουμε περίπου 21.000 ασθενείς με διάγνωση πολλαπλής σκλήρυνσης. Αυτό προκύπτει από μια πανελλαδική μελέτη που κάναμε μέσω των δεδομένων της ηλεκτρονικής συνταγογράφησης. Από την οποία είδαμε ότι ένα 73% περίπου των ασθενών στην Ελλάδα λαμβάνουν κάποια νοσοτροποποιητική αγωγή. Και εκτός αυτού, όπως θα δείτε δεξιά κάτω στο σχήμα, θα δείτε ότι από την νοσοτροποποιητική αγωγή, δηλαδή την αγωγή που παίρνουν οι ασθενείς για την πολλαπλή σκλήρυνση, αρκετοί από αυτούς λαμβάνουν και μια πληθώρα άλλων φαρμάκων, με αποτέλεσμα να έχουμε, λόγω συνοσυρωτήτων, με αποτέλεσμα να έχουμε μια διαχείριση ενός ασθενούς, ο οποίος λαμβάνει αρκετές αγωγές και να είναι λίγο πιο πολύπλοκη το θεραπευτικό του σχήμα. Τα συμπτώματα της πολλαπλής σκλήρυνσης είναι πολλά. Η πολλαπλή σκλήρυνση μπορεί να μιμηθεί οποιαδήποτε νευρολογική νόσο και μπορεί να έχουμε συμπτώματα κλασικά όπως αιμωδίες, μυγεία, δυναμία, αστάθεια, αλλά και άλλα πιο σιωπηλά συμπτώματα όπως κόψη, νοητικές διαταραχές στην ουροκυστική λειτουργία. Επομένως, η διαχείριση του ασθενούς είναι πολύπλοκη, καθώς φαίνεται ότι τα συμπτώματα διαφέρουν, ποικίλουν και διαφέρουν από άτομο σε άτομο. Αυτό που είναι η ιδιαιτερότητα που έχει αυτή η νόσος είναι ότι
χρειάζεται μια εξατομικευμένη διαχείριση και υπάρχουν κάποιες ιδιαίτερα ζητήματα που θα πρέπει να εστιάσει ο κλινικός. Το πρώτο είναι ότι θα πρέπει να γίνεται εγκαίρως και σωστά η διάγνωση. Δυστυχώς γνωρίζουμε ότι περίπου ένα 10-15% των ανθρώπων με πολλαπλή σκλήρυνση σε αυτή τη φάση παγκοσμίως έχουν λανθασμένη διάγνωση. Επομένως, θα πρέπει να γίνεται μια προσπάθεια για μια σωστή διάγνωση. Το επόμενο βήμα είναι να προσπαθήσουμε να έχουμε μια πρόγνωση. Πώς θα πάει αυτή η νόσος, πώς περιμένουμε να εξελιχθεί αυτή η νόσος σε αυτόν τον ασθενή, χρησιμοποιώντας όσους διαθέσιμους δείκτες έχουμε αυτή τη στιγμή. Το επόμενο βήμα είναι να κάνουμε μια εξατομίκευση του θεραπευτικού σχήματος και φυσικά να κάνουμε κατόπιν ένα τακτικό έλεγχο για να βλέπουμε τόσο θέματα ασφαλείας που μπορεί να προκύψουν, όπως επίσης και σχετικά με την αποτελεσματικότητα της θεραπευτικής αγωγής πάνω στην ίδια την νόσο. Το να αποφασίσουμε κάποια συγκεκριμένη αγωγή λαμβάνουμε διάφορους παράγοντες. Πρέπει να λάβουμε υπόψη μας, όπως τις συνοσηρότητες, όπως αν θέλετε τον τρόπο χορήγησης, όπως τις ίδιες τις προτιμήσεις του ασθενούς ή τον τρόπο ζωής τους και σίγουρα το πόσο χρειάζεται η παρακολούθησή του και το ρίσκο που θα πάρουμε ίσως για πιθανές ανεπιθύμητες ενέργειες. Είναι μια πολύπλοκη διαδικασία που θα πρέπει να λάβουμε πολλούς παράγοντες υπόψη και κατόπιν να θέσουμε μια αγωγή. Η επιλογή της αγωγής δεν γίνεται έτσι τυχαία, αλλά υπάρχουν διάφοροι αλγόριθμοι. Εδώ σας δείχνω τον αλγόριθμο, ο οποίος έχει προκύψει από τα θεραπευτικά πρωτόκολλα της πολλαπλής σκλήρυνσης του Υπουργείου Υγείας, μέσα από την επιστημονική ομάδα, στην οποία προεδρεύει ο καθηγητής κ. Γρηγοριάδης. Όλα αυτά προκύπτουν μέσα από την τρέχουσα γνώση, τόσο την κλινική όσο και την καθημερινή κλινική εμπειρία. Όμως, εκτός από την αγωγή, αυτό που ισχύει και στην ελληνική πραγματικότητα είναι ότι η γενικότερη κατάσταση του ασθενούς δεν εξαρτάται μόνο από την ίδια την νόσο, αλλά όπως και επίσης και από τις συνοσηρότητες, από τις πιθανές ανεπιθύμητες ενέργειες που μπορεί να υπάρχει από κάποια θεραπευτική αγωγή, αλλά ακόμα και το κοινωνικο-οικονομικό στάτους του κάθε ασθενούς ή ο τόπος στον οποίο διαμένει να παίζει και αυτό το ρόλο του. Για παράδειγμα, αν ζει σε ένα μέρος το οποίο είναι απομακρυσμένο από παροχές φυσιοθεραπείας, τότε σίγουρα θα πρέπει να κάνουμε ένα διαφορετικό πλάνο γύρω από αυτόν τον ασθενή. Επομένως, φαίνεται ότι η πολλαπλή σκλήρυνση ίσως να χρειάζεται έτσι μια ομάδα ανθρώπων, οι οποίοι θα μπορέσουν να βοηθήσουν τον ασθενή από όλες τις πλευρές. Και αυτό γίνεται στο εξωτερικό και φαίνεται η αναγκαιότητα της ύπαρξης των κέντρων πολλαπλής σκλήρυνσης. Κάτι ακόμα ιδιαίτερα σημαντικό όσον αφορά και την ελληνική πραγματικότητα είναι ότι οι ασθενείς με χρόνιες νευρολογικές νόσους όπως την πολλαπλή σκλήρυνση έχουν μια ιδιαίτερη σχέση με τον θεράποντα γιατρό τους, με τους θεράποντες και συνήθως χρειάζεται ίσως να καλύψουμε και περιπτώσεις πρωτοβάθμιας περίθαλψης, όπως για παράδειγμα γενικά check-up, θα πρέπει ίσως να ελέγχουμε ακόμα και συνοσηρότητες, να ελέγχουμε την περίπτωση, για παράδειγμα, κάποιος ασθενής μας να έχει δυσλιπιδεμία, υπέρταση, να ενισχύουμε δραστηριότητες που είναι πιο υγιεινές, όπως για παράδειγμα διακοπή καπνίσματος, μια υγιεινή διατροφή και άσκηση, και φυσικά να αναλαμβάνουμε την επικοινωνία και με άλλους θεράποντες όταν προκύψουν κάποια προβλήματα. Επομένως, λοιπόν, η διαχείριση της νόσου είναι πολύπλοκη και χρειάζεται να ενεργοποιηθούμε αρκετά πάνω σε αυτό. Όμως και η ίδια η νόσος αλλάζει. Η ίδια η νόσος έχει διαφορετικές απαιτήσεις ανάλογα με το επίπεδό της, τόσο στο επίπεδο της διάγνωσης, που χρειάζεται ο ασθενής μια καλή ενημέρωση, μια καλή υποστήριξη. Σε ήπιες περιπτώσεις χρειάζεται να έχει μια καλή πρόσβαση στην θεραπεία, να γνωρίζει τις εναλλακτικές και να έχει μια καλή συμμόρφωση πάνω στις θεραπευτικές οδηγίες, ενώ αν αρχίζουν και κινητικά προβλήματα, τότε οι απαιτήσεις είναι αυξημένες, τότε χρειάζεται περισσότερη παρακολούθηση και ίσως θα χρειαστεί και περισσότερους θεράποντες να εμπλακούν από διαφορετικές ειδικότητες, ώστε να έχει το καλύτερο θεραπευτικό πλάνο. Έτσι, λοιπόν, στο δικό μας κέντρο πολλαπλής σκλήρυνσης, στόχοι είναι να έχουμε μια εξατομικευμένη προσέγγιση σε κάθε ασθενή, σε όλα τα στάδια, είτε από τη διάγνωση, είτε κατά την πορεία της νόσου, να θέτουμε σωστά την νοσοτροποποιητική αγωγή και να κάνουμε την καλύτερη παρακολούθηση, όπως επίσης και αν χρειάζεται να μπορούμε να αντιμετωπίσουμε διάφορα συμπτώματα με συμπτωματική θεραπεία, ώστε ο ασθενής μας να είναι στη βέλτιστη κατά το δυνατόν κατάσταση. Επόμενος στόχος είναι να συμμετέχουμε και στην κλινική έρευνα, χρησιμοποιώντας έγκυρα εργαλεία παρακολούθησης και επίσης να έχουμε μια πολύ καλή καταγραφή όλων αυτών των ασθενών των οποίων παρακολουθούμε. Και το τρίτο είναι ότι δίνουμε μεγάλη σημασία στο να διατηρούμε δίκτυα τόσο εντός Ελλάδος όσο και στο εξωτερικό, ώστε να μοιράζεται η γνώση, ώστε να έχουμε καινοτόμες λύσεις σε διάφορα νέα προβλήματα που μπορεί να προκύψουν στο
θεραπεία αυτών των ασθενών. Πολύ γρήγορα, το κέντρο απαρτίζεται από δύο βασικά στοιχεία. Είναι η μονάδα ημερήσιας νοσηλείας, όπου γίνονται διάφορες ενδοφλέβιες εγχείρησεις από σχήματα ή ημερήσιες νοσηλείες των ασθενών, στις οποίες καταγράφουμε και αξιολογούμε τους ασθενείς. Όπως επίσης και από τους θαλάμους νοσηλείας, στους οποίους γίνεται η διερεύνηση της νόσου και αντιμετωπίζονται καταστάσεις οι οποίες απαιτούν νοσηλεία. Δεν θα σας παρουσιάσω πλήρως το workflow, αλλά πρακτικά ένας ασθενής, αν χρειάζεται, θα το διαχειριστούμε τόσο στο κέντρο ημέρας όσο στους θαλάμους νοσηλείας, αλλά με μεγάλη έμφαση στην σωστή καταγραφή και στη σωστή παρακολούθηση του ασθενούς, ώστε να μην χάνεται τη συνέχεια και να έχουμε μια πλήρη, ολοκληρωμένη εκτίμηση της λειτουργικότητας του ασθενούς από διαφορετικές σκοπιές. Γι' αυτό, λοιπόν, χρειάζεται μια ομάδα από αρκετούς θεράποντες, που θα είναι είτε εξειδικευμένος νευρολόγος, είτε άλλες ειδικότητες οι οποίες μπορεί να μας βοηθήσουν, όπως ο ουρολόγος, ψυχίατρος, εξειδικευμένη νοσηλεύτρια, φυσιοθεραπευτής, νευροψυχολόγος και φυσικά άτομα τα οποία μπορούν να κάνουν τη διαχείριση όλων αυτών των ατόμων και το συντονισμό όλων των θεραπόντων. Όσον αφορά τα εργαλεία που χρησιμοποιούμε, έχουμε πρόσβαση στον μαγνητικό τομογράφο φυσικά του ΑΧΕΠΑ, τα δικά μας νευροφυσιολογικά εργαστήρια, το εργαστήριο της ανοσολογίας, το οποίο κάνουμε διάφορες ανοσολογικές εξετάσεις. Μεγάλη σημασία δίνουμε στο database που διατηρούμε και είναι συνδεδεμένο με databases του εξωτερικού, ίσως το μόνο στην Ελλάδα το οποίο συμμετέχει σε παγκόσμιες βάσεις δεδομένων. Έχουμε biobanking για να διατηρούμε δείγματα που υπόκεινται κατόπιν σε έρευνα και φυσικά τα εργαστήριά μας, όπως το εργαστήριο των προκλητών δυναμικών. Βέβαια, σε αυτό το σημείο να μην ξεχνάμε ότι και το εργαστήριο της πειραματικής νευρολογίας παίζει σημαντικό ρόλο, γιατί αυτό που χρειάζεται πολλές φορές είναι από την ροή που έχουμε από την κατανόηση των βασικών μηχανισμών μιας νόσου μέχρι την εφαρμογή στην κλινική πράξη, πολλές φορές να γυρίσουμε πίσω πάλι στον πάγκο, στον εργαστηριακό πάγκο, για να διερευνήσουμε γιατί αυτό που βλέπουμε στην κλινική πράξη συμβαίνει και να το διερευνήσουμε σε επίπεδο μετά εργαστηριακό. Τι αλλαγές μας έφερε ο κορονοϊός? Όπως γνωρίζετε, όλη τη σύγχρονη θεραπευτική και εδώ στο ΑΧΕΠΑ ως κέντρο αναφοράς είχαμε μεγάλες αλλαγές, με αποτέλεσμα να πρέπει να προσαρμόσουμε όλη τη λειτουργία μας σε σχέση με την πανδημία του κορονοϊού. Ένα από τα πρώτα βήματα που κάναμε ήταν να έχουμε μια πλήρη ενημέρωση στην ιστοσελίδα μας, στην οποία πια μπήκαν αρκετές ανακοινώσεις και αρκετή αρθρογραφία σχετικά με τον COVID, ήδη από τις πρώτες μέρες της πανδημίας, έτσι ώστε οι άνθρωποι που επιζητούσαν όλη μια ενημέρωση σχετικά με το τι είναι η νόσος, τι θα κάνουμε, πόσο κινδυνεύουν, τι συμβαίνει με τις νοσοτροποποιητικές αγωγές, όπως και τι συμβαίνει τώρα με τα εμβόλια, να απαντηθούν αρκετά από αυτά τα ερωτήματά τους. Εδώ βλέπετε μέχρι τώρα πώς πάει η πανδημία με τα διάφορα κύματα. Σε όλη αυτή τη διάρκεια της πανδημίας, αυτό που φροντίσαμε να καταφέρουμε είναι να διατηρήσουμε το κέντρο ημέρας πολλαπλής κλήρησης ανοιχτό υπό οποιασδήποτε συνθήκες. Για παράδειγμα, θυμάμαι στην αρχή, όταν είχαμε τα πρώτα κρούσματα και είχαμε τα πρώτα προβλήματα με τους χώρους, καθώς έπρεπε να εξασφαλιστούν χώροι για τους ασθενείς με COVID, η μεταφορά του κέντρου έγινε και μας φιλοξενήθηκε για λίγες μέρες στην οφθαλμολογική κλινική και κατόπιν στην μονάδα ημερήσιας νοσηλείας. Ενώ για το μεγάλο χρονικό διάστημα που προέκυψε από τον προηγούμενο Νοέμβριο και μετέπειτα, το κέντρο πολλαπλής κλήρησης μεταφέρθηκε και η λειτουργία του γινόταν στα τεχνικά και εξωτερικά ιατρεία, έως ότου πια άρχισε να ήρθε ο καιρός, η εποχή των εμβολίων, που μετατράπηκε σε εμβολιαστικό κέντρο. Επομένως, χρησιμοποιήθηκε ο χώρος των επιγόντων με τους απαραίτητους, βέβαια, με τους αναγκαίους περιορισμούς, όπως για παράδειγμα τις ημέρες της γενικής εφημερίας και την επόμενη που γινόταν η αποστήρωση, δεν μπορούσαμε να λειτουργήσουμε το κέντρο. Παρά τα αυτά, όλες οι υπόλοιπες μέρες λειτουργούσε κανονικά. Βασικές προσαρμογές μας ήταν η αναπροσαρμογή του πρωτοκόλλου. Θα έπρεπε οι ασθενείς να υποβάλλονται σε COVID testing και θα θυμάστε όλοι υπήρχαν εποχές στις οποίες δεν υπήρχε το box έξω για να γίνονται τεστ και θα έπρεπε οι ασθενείς έξω να κάνουν τα τεστ, εποχές που δεν υπήρχαν self-test, δεν υπήρχαν διαθέσιμα rapid test, στις οποίες θα έπρεπε να συμβουλεύσουν τους ασθενείς μας και να επιμένουμε να γίνουν τεστ κορονοϊού πριν προσέλθουν στο νοσοκομείο για να λάβουν θεραπεία. Πολλοί χρησιμοποιήσαμε τις υπηρεσίες τηλεϊατρικής και τηλεσυμβουλευτικής με τους ασθενείς μας, καθώς πολλές φορές δεν υπήρχε τρόπος να έχουν πρόσβαση
Αυτό γινόταν και με χρήση διαδικτυακών εφαρμογών και ψηφιακών εγγράφων. Δώσαμε μεγάλη έμφαση στην εξασφάλιση της φαρμακευτικής αγωγής και είμαστε περήφανοι να πούμε ότι κανείς ασθενής δεν έμεινε σε αυτή την περίοδο χωρίς φαρμακευτική αγωγή. Αν θυμάστε, είχε έρθει το lockdown αρκετά νωρίς, ενώ η ηλεκτρονική συνταγογράφηση άρχισε τουλάχιστον 2 μήνες μετά. Η άλλη συνταγογράφηση, με συγχωρείτε. Τουλάχιστον 2 μήνες μετά, οπότε υπήρχε ένα κενό επιδημήνου, στο οποίο όμως είχαμε επιμείνει και είχαμε βρει άλλους τρόπους για να γίνεται η συνταγογράφηση και να φτάνει η αγωγή στον ασθενή. Εδώ να πω ότι τότε ήταν ίσως και το μόνο δημόσιο ιατρείο πολλαπλής κλήρησης που λειτουργούσε κανονικά και πολλοί ασθενείς από άλλα νοσοκομεία, οι οποίοι εξυπηρετούνταν από άλλα νοσοκομεία, δεν είχαν πια πρόσβαση ή άλλες κλινικές στην φαρμακευτική αγωγή και τότε αναλάβαμε και αυτόν τον ρόλο, να καλύψουμε όλους τους ασθενείς οι οποίοι χρειαζόταν τη φαρμακευτική τους αγωγή και είχαν προβλήματα στην προσβασιμότητά της. Μια διαχείριση των εκτάκτων εισαγωγών ήταν ιδιαίτερη, όπως γνωρίζετε όλοι μας, υπήρχε έλλειψη κρεβατιών όπως και τώρα και γίνεται μια σημαντική διαχείριση για το πώς θα μπορέσουμε να καταφέρουμε να γίνουν οι εισαγωγές οι οποίες απαιτούνται, καθώς κάποιος ασθενής παρουσιάζει κάποιο πρόβλημα. Ενώ μπορώ να πω ότι από επικοινωνία που είχαμε με άλλες δομές που μπορούσαν ίσως να υποστηρίξουν κάποιες καταστάσεις, όπως κέντρα υγείας και με την πρωτοβάθμια, η πρώτη μας εντύπωση είναι ότι υπήρχε μια καλή επικοινωνία και οι ίδιοι είχαν διάθεση να βοηθήσουν και να συνεισφέρουν σε αυτή τη δύσκολη κατάσταση, αρκεί όμως να έχουν σαφείς οδηγίες. Δηλαδή, φαινόταν ότι υπήρχε μια διάθεση από την πρωτοβάθμια να υποστηρίξει όλη τη δουλειά που κάνουν, αρκεί να μπορούσαμε να παρέχουμε όλες τις απαραίτητες οδηγίες τις οποίες χρειαζόταν. Και φυσικά έγινε προσαρμογή όλων των ερευνητικών μας πρωτοκόλων καθώς και των κλινικών μελετών, πράγματα για τα οποία θα σας μιλήσει αργότερα και ο κ. Νικολαίδης. Όσον αφορά τώρα τον ίδιο τον COVID, κάνουμε και μια παρακολούθηση και κρατούμε και ένα αρχείο σχετικά με τους ασθενείς μας, για να έχουμε από την πρώτη εικόνα που έχουμε μέχρι τώρα, 58 ασθενείς του κέντρου έχουν νοσήσει από λίμωξη COVID. Οι περισσότεροι δεν χρειάστηκαν νοσηλεία. Οι περισσότεροι ασθενείς έχουν αναρρώσει πλήρως. Κάποιοι βρίσκονται βέβαια αυτή τη στιγμή νοσούν. Περίπου το 25% χρειάστηκε να γίνει μια διαχείριση σχετικά με την νοσοτροποποιητική τους αγωγή, ίσως να διακοπεί για λίγες μέρες, να γίνουν κάποιες αναπροσαρμογές. Και αυτό που φαίνεται έως τώρα είναι ότι δεν παρατηρήθηκε κάποια επανενεργοποίηση της χρόνιας νόσου. Επίσης, κοιτάμε και το κομμάτι σχετικά με τον εμβολιασμό. Ο εμβολιασμός γνωρίζουμε πια ότι είναι ασφαλής και καλό είναι να γίνεται σε όλους τους νευρολογικούς ασθενείς και στους ασθενείς με πολλαπλή σκλήρηση. Τώρα, το πώς θα δημιουργείται η ανοσιακή απάντηση περιμένουμε είναι κάτι το οποίο επίσης μελετάμε και φαίνεται ότι υπάρχει μια ικανοποιητική ανοσιακή απάντηση με τα περισσότερα νοσοτροποποιητικά μας φάρμακα. Τέλος, να σας δείξω, νομίζω με τα γραφήματα αυτά φαίνεται πραγματικά η πορεία του κέντρου. Από το 2014 περίπου άρχισε λίγο να οργανώνεται πιο συστηματικά το κέντρο. Βλέπετε ότι όλο και περισσότεροι ασθενείς έχουν πρόσβαση στο κέντρο και χρησιμοποιούν τις δικές μας υπηρεσίες. Μια αύξηση που παρατηρείται σταθερά μέχρι το 2019. Μια αναμενόμενη πτώση το 2020 στις νοσηλείες, κυρίως καθώς είχαμε έλλειψη κρεβατιών λόγω της πανδημίας και φαίνεται ότι τα επίπεδα συνεχίζουν καθώς έχουμε πια βρει ένα ρυθμό, ίσως έχουν βοηθήσει και τα εμβόλια και ίσως περισσότερη εμπειρία μας στην διαχείριση της νόσου. Σημαντικό είναι όμως να πούμε ότι ακόμα και κατά το 2020 θα δείτε ότι είχαμε πάνω από 500 νοσηλείες και πάνω από 2.000 ασθενείς οι οποίοι εξυπηρετήθηκαν στα εξωτερικά ιατρεία, γεγονός που δείχνει τον μεγάλο αριθμό ασθενών που απαιτείται να διαχειριστούμε ακόμα και σε συνθήκες πανδημίας. Βέβαια, αυτό θα πρέπει πάντα να γίνεται σωστά και να μην γίνονται εκπτώσεις σε αυτό παρόλο τον αριθμό, γιατί ο στόχος του κέντρου είναι πάντα η εξειδικευμένη προσέγγιση του κάθε ασθενούς. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Χρήστο, για την πάρα πολύ ωραία και περιστατωμένη παρουσίαση. Απλώς να θυμίσω ότι η μεγάλη και οι ασθενείς αυτοί βρίσκονται υπό ανοσοτροποποιητικές ή ανοσοκατασταλτικές
θεραπείες, αντιλαμβάνεστε την τεράστια αγωνία που υπήρχε στην αρχή σε όλη την επιστημονική κοινότητα, αλλά και στους ίδιους τους ασθενείς, τι γίνεται με αυτήν την πανδημία, η οποία, όπως πολύ καλά γνωρίζουμε, αν είναι κάτι που αξιοποιεί εντός εκτός εισαγωγικών, είναι το ανοσοποιητικό σύστημα, προκειμένου να προκαλέσει τις επιπλοκές που γνωρίζουμε ότι προκαλεί. Κάτω από αυτές τις συνθήκες, λοιπόν, και έχοντας όλα αυτά τα άγνωστα μέχρι πρότινος, πολλά από αυτά πια έχουμε πληροφορίες και γνωρίζουμε τι ακριβώς γίνεται, έπρεπε να σταθούμε στο ύψος των περιστάσεων και να σταθούμε δίπλα στους ασθενείς μας. Η αμέσως επόμενη εισήγηση είναι από την Μαρίνα Μποζίκη, η οποία την γνωρίζετε όλοι. Είναι επίκουρη καθηγήτρια της νευρολογίας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου στην κλινική μας, εκλεκτή και συνεργάτη μου από χρόνια. Ο τίτλος της ομιλίας της είναι «Αντιλήψεις και συμπεριφορές των ατόμων με πολλαπλή σκλήρυνση σε σχέση με τη συνολική διαχείριση της νόσου». Μαρίνα, μπορείς να βγάλεις και τη μάσκα σου, νομίζω. Όσο πιο σύντομα μπορείς να μας ενημερώσεις. Καλησπέρα σας, δεν ακούμε. Καλησπέρα σας και πάλι. Η πολλαπλή σκλήρυνση είναι σύνθετη και πολυπαραγοντική νόσος. Έχουμε διάφορους περιβαλλοντικούς παράγοντες που επιδρούν στη νόσο και επηρεάζουν την πορεία της. Σαφέστατα η πανδημία είναι ένας σημαντικός παράγοντας, ο οποίος επιβαρύνει τα άτομα με πολλαπλή σκλήρυνση τα τελευταία χρόνια. Κυρίως όμως καθιστά πλέον εμφανείς τις ανάγκες τους ως ένα νόσημα, η πολλαπλή σκλήρυνση, το οποίο είναι χρόνιο νευρολογικό. Τα άτομα με πολλαπλή σκλήρυνση καλούνται να ζήσουν με αυτό το νόσημα αρκετά χρόνια και γι' αυτό το λόγο οποιαδήποτε αλλαγή στο σύστημα υγείας και στην επιβάρυνση του συστήματος υγείας έχει προφανείς επιπτώσεις και στη διαχείριση του νοσήματος αυτού. Γίνονται αλλαγές στη διαχείριση της πολλαπλής σκλήρυνσης, όπως ακούσατε και από τον κύριο Μπακυρτζή, οι οποίες είχαν ως σκοπό να μειώσουν σε μία πρώτη φάση την άμεση αλληλεπίδραση των ατόμων με πολλαπλή σκλήρυνση με τους παρόχους υγείας, με σκοπό τελικά να μειώσουν τον κίνδυνο έκθεσης και κίνδυνο νόσησης από COVID-19. Εφαρμόστηκαν και στην παγκόσμια εμπειρία εφαρμογές τηλεϊατρικής με στόχο εξ αποστάσεως παροχή ιατρικών υπηρεσιών και συμβουλευτικής. Και σαφέστατα η επαρκής ενημέρωση των πολιτών σε σχέση με την νόσο και τα μέσα πρόληψης είναι ένα κριτικό βήμα στον έλεγχο και της πανδημίας και την καλύτερη διαχείριση των χρόνιων νοσημάτων. Η πανδημία λοιπόν έχει επίδραση στην νόσο, επίδραση σε όλες τις εκφάνσεις της ζωής των ατόμων με πολλαπλή σκλήρυνση, είτε έχουν να κάνουν με την ποιότητα ζωής, με τις εργασιακές συνθήκες, ακόμη και με εκδηλώσεις από την ψυχική σφαίρα, τα επίπεδα άγχους, τα επίπεδα κατάθλιψης. Και θα παρουσιάσω στην παρούσα ομιλία σύντομα μερικά αποτελέσματα από μία μελέτη την οποία πραγματοποιήσαμε με σκοπό να διερευνήσουμε τις επιπτώσεις της πανδημίας, τις αντιλήψεις και τις συμπεριφορές των ατόμων με πολλαπλή σκλήρυνση σε σχέση με τη συνολική διαχείριση της νόσου. Πρόκειται για μια μελέτη η οποία πραγματοποιήθηκε από την Ελληνική Ακαδημία Νευρονοσολογίας με πρωτοβουλία των ιατρών της Β' Πανεπιστημιακής Νευρολογικής Κλινικής του ΑΧΕΠΑ και σε συνεργασία με το Εργαστήριο Ιατρικής Φυσικής και Ψηφιακής Καινοτομίας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου. Πραγματοποιήθηκε με τη χρήση 2 διαδικτυακά χορηγούμενων ερωτηματολογίων, τα οποία μπορούσαν τα άτομα με πολλαπλή σκλήρυνση είχαν άμεση πρόσβαση και απαντούσαν μόνοι τους. Και η στρατολόγηση των ασθενών διευκολύνθηκε ιδιαίτερα με πρόσκληση της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Ατόμων με πολλαπλή σκλήρυνση. Το ερωτηματολόγιο, το πρώτο από τα 2, βασίστηκε σε ήδη υπάρχον ερωτηματολόγιο του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, το οποίο καταρτίστηκε τους πρώτους μήνες της πανδημίας ως ένα διεθνές πρότυπο της μελέτης COSMO, το οποίο μπορούσε άμεσα κάθε εθνικός φορέας, κάθε χώρα να εφαρμόσει σε ένα όσο το δυνατό μεγαλύτερο πληθυσμό, με σκοπό την άμεση σφιγμομέτρηση και ανταπόκριση από πλευράς της επιστημονικής κοινότητας σε σχέση με σε δεδομένα που αφορούσαν την πανδημία COVID. Η προσαρμογή που έγινε αφορούσε την πολλαπλή σκλήρυνση.
Ζητήθηκε φυσικά πριν από την συμμετοχή η γραπτή συγκατάθεση και ελήφθη η έγκριση της Επιτροπής Βιοειθικής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου. Υπήρχε πρωτόκολλο ανωνυμοποίησης πριν από την επεξεργασία των δεδομένων και εσωτερικός έλεγχος ποιότητας και το ερωτηματολόγιο το πρώτο είχε 3 μέρη. Ερωτήσεις που αφορούν γενικά στοιχεία για την πολλαπλή σκλήρυνση, ερωτήσεις που αφορούν ενημέρωση και καθημερινές συμπεριφορές αναφορικά με τον COVID-19 και ερωτήσεις που αφορούν την ενημέρωση αναφορικά την πανδημία σε σχέση με την πολλαπλή σκλήρυνση. Με βάση τον υπολογισμό δείγματος θα χρειαζόντουσαν 370 περίπου συμμετέχοντες. Είχαμε περισσότερους από αυτούς και μάλιστα τα ποσοστά συμμετοχής ήταν αρκετά ικανοποιητικά. Ένα 8 και 6% είναι αυτό που αναφέρεται και γενικότερα στη βιβλιογραφία σε σχέση με σε πόσους ανθρώπους θα απευθυνθούμε. 4.500 περίπου μέλη έχει η Πανελλήνια Ομοσπονδία Ατόμων με Πολλαπλή Σκλήρυνση. Και όσον αφορά το πρώτο μέρος του ερωτηματολογίου, απάντησαν άτομα με πολλαπλή σκλήρυνση με μέση διάρκεια νόσου περίπου 14 χρόνια. Η πλειονότητα ανήκαν στη διαλείπουσα υποτροπιάζουσα πολλαπλή σκλήρυνση, είχαν αυτή τη μορφή νόσου. Οι περισσότεροι ελάμβαναν νοσοτροποποιητική αγωγή και μάλιστα οι περισσότεροι νοσοτροποποιητική αγωγή πρώτης γραμμής καταγράφηκαν συνοσυρότητες και οι περισσότεροι από αυτούς δεν ανέφεραν κάποια σημαντική αναπηρία όπως μπορούσαμε να την ποσοτικοποιήσουμε με την κλίμακα PDDS, την οποία ο ίδιος ο ασθενής περιγράφει τα συμπτώματά του. Βλέπουμε ότι όσον αφορά το δεύτερο μέρος του ερωτηματολογίου αναφέρθηκε, όπου προσπαθούμε ουσιαστικά να σφιγμομετρήσουμε λίγο και τις πηγές πληροφοριών, τις οποίες εμπιστεύονται περισσότερο τα άτομα με πολλαπλή σκλήρυνση και οι φροντιστές τους. Βλέπουμε ότι οι επαγγελματίες υγείας ήταν η κύρια πηγή πληροφόρησης αναφορικά με τον COVID που προτιμούσαν τα άτομα με πολλαπλή σκλήρυνση και μάλιστα σε σχέση με τον COVID και την πολλαπλή σκλήρυνση κυρίως θα επιλέξουν να εμπιστευτούν τον θεράπο νευρολόγο, τα κέντρα πολλαπλής σκλήρυνσης, επιστημονικούς οργανισμούς που σχετίζονται με την πολλαπλή σκλήρυνση και για την αντιμετώπιση υπάρχει αυξημένο επίπεδο εμπιστοσύνης στις δημόσιες δομές υγείας. Ενώ όσον αφορά το τρίτο μέρος του ερωτηματολογίου, βλέπουμε ότι ένα 40% των συμμετοχόντων ως προς το εργασιακό τους καθεστώς ήταν εργαζόμενοι πλήρους εργασίας. Ένα 40% και λίγο παραπάνω ανέφεραν ότι τουλάχιστον ως προς την πρώτη περίοδο της πανδημίας είχαν περιορισμένη πρόσβαση τουλάχιστον σε μία από τις 3 πτυχές, συνταγογράφηση νοσοτροποποιητικής αγωγής, πρόσβαση σε επαγγελματία υγείας σε σχέση με την πολλαπλή σκλήρυνση και διενέργεια εργαστηριακών εξετάσεων. Όπως ακούσατε και από τον προηγούμενο ομιλητή, λαμβάνοντας υπόψη αυτά τα δεδομένα, ήδη από το κέντρο μας έγινε μεγάλη προσπάθεια και υπήρχαν πολλές πρωτοβουλίες στο να υπερκεραστούν αυτές οι δυσκολίες στην πρόσβαση στις υπηρεσίες υγείας. Το δεύτερο ερωτηματολόγιο αφορούσε τον εμβολιασμό, την πρόθεση εμβολιασμού. Ήταν ένα ερωτηματολόγιο το οποίο χορηγήθηκε ήδη από το πρώτο διάστημα που και πριν ακόμη ο εμβολιασμός γίνει διαθέσιμος. Συμμετείχαν 176 άτομα με πολλαπλή σκλήρυνση, μέσης ηλικίας 45 ετών περίπου. Η πλειονότητα των συμμετεχόντων ήταν από την κεντρική Ελλάδα, με διάρκεια νόσου 15 έτη περίπου. Η πλειονότητα των συμμετεχόντων δήλωσε ότι είχε επιθυμία για εμβολιασμό, ένα ποσοστό γύρω στο 76%. Και βέβαια αυτή η επιθυμία για εμβολιασμό συνδεόταν με μικρότερη ανησυχία σχετικά με ανεπιθύμητες ενέργειες, με τη διαδικασία παρασκευής του εμβολίου και την αποτελεσματικότητα του εμβολιασμού. Ένα ποσοστό άνω του 50% ήταν ενήμεροι για τις πρόσφατες κατευθυντήριες οδηγίες της Ελληνικής Ακαδημίας Νευρονοσολογίας σε σχέση με τις διαθέσιμες αγωγές και τον εμβολιασμό των ατόμων με πολλαπλή σκλήρυνση, και ένα ποσοστό 47% ανέφεραν ότι επηρεάστηκαν θετικά από την ενημέρωσή τους αυτή. Να αναφέρω εδώ ότι αυτή η πρωτοβουλία, αυτή η διαδικτυακή μελέτη ουσιαστικά έβαλε την χώρα μας στον παγκόσμιο χάρτη των πρωτοβουλειών για την πολλαπλή σκλήρυνση και την COVID-19, μία από τις πρώτες πρωτοβουλίες παγκοσμίως, και αυτό είναι διαφάνεια από το ECTRIMS του 2020. Η πρωτοβουλία αυτή καταλογογραφήθηκε στον φορέα MS Data Alliance, ο οποίος είναι ένας παγκόσμιος οργανισμός που επιχειρεί να σταχυολογήσει και να καταλογογραφήσει όλα τα registries που υπάρχουν για την πολλαπλή σκλήρυνση και τον τύπο των πληροφοριών που συλλέγουν τα registries αυτά. Λειτουργεί υπό την αιγίδα του European Charcot Foundation. Και αυτό είναι απόσπασμα από το slide deck, το οποίο είναι διαθέσιμο στην τελευταία έκδοση από το Μάιο του 2021 του MSDA, όπου βλέπετε ότι μαζί με το UK MS Register και το Cover MS
πανδημίες. Το ερωτηματολόγιο αυτό της Ελλάνα είναι ένα από τα τα πρώτα, τα οποία επιχείρησαν να συλλέξουν δεδομένα σε σχέση με την πολλαπλή σκλήρυνση και τον COVID-19. Πραγματικά από τη μελέτη μας προκύπτει ότι άτομα με πολλαπλή σκλήρυνση αντιμετωπίζουν αισθήματα άγχους, φόβου και ανασφάλειας σε σχέση με την πανδημία. Ένα ποσοστό των ατόμων με πολλαπλή σκλήρυνση βίωσαν περιορισμένη πρόσβαση στους επαγγελματίες υγείας. Ιδιαίτερα στην πρώτη περίοδο της πανδημίας έχουν γίνει όμως συντονισμένες προσπάθειες ώστε να ξεπεραστούν και ξεπερνούνται αυτές οι δυσκολίες. Η στάση τους ως προς τον εμβολιασμό είναι σε γενικές γραμμές θετική. Παίζει θετική ρόλο σε αυτό και οι συστάσεις της Ελληνικής Ακαδημίας Νευρονοσολογίας. Και βέβαια είναι μείζωνο σημασία η συνεργασία επιστημονικών φορέων με τους συλλόγους ατόμων με χρόνια νοσήματα για την ευαισθητοποίηση του κοινού σε θέματα υγείας. Η συνεχής προσπάθεια της επιστημονικής κοινότητας να διατηρήσει την προσβασιμότητα των υπηρεσιών υγείας είναι ύψης της σημασίας. Εργαλεία τεχνολογιών πληροφορικής και επικοινωνιών μπορεί να αποδειχθούν ιδιαίτερα χρήσιμα σε αυτό. Υπάρχει προσπάθεια να δημιουργηθεί το Εθνικό Μητρό Πολλαπλής Σκλήρυνσης στην Ελλάδα και σε αυτό το κέντρο μας παίζει κομβικό ρόλο. Μέχρι να δημιουργηθεί αυτό, μια παρούσα πρωτοβουλία μπορεί να διευκολύνει την ενεργό συνεργασία μεταξύ των ενδιαφερόμενων μερών, επαγγελματιών υγείας στο πεδίο της πολλαπλής σκλήρυνσης, ατόμων με πολλαπλή σκλήρυνση, όπως και των αντίστοιχων επιστημονικών οργανισμών και φορέων συλλόγων των ατόμων με πολλαπλή σκλήρυνση. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Μαρίνα, για την πολύ ωραία εισήγηση που έκανες. Να συγχαρώ οπωσδήποτε φυσικά και εσένα και τον κύριο Στυλιάδη και όλους τους συγγραφείς αυτής της πολύ ωραίας δημοσίευσης που έγινε στο Frontiers Neurology. Να επισημάνω και εγώ ότι είναι πραγματικά εντυπωσιακή η θετική στάση των ασθενών με πολλαπλή σκλήρυνση απέναντι στον εμβολιασμό και νομίζω ότι όλο αυτό θα είναι στο μέλλον αντικείμενο έρευνας και ερμηνείας. Το πώς δηλαδή άνθρωποι οι οποίοι θα είχαν κάθε λόγο να φοβούνται τον εμβολιασμό, διότι έχουν ήδη ένα αυτοάνωσο νόσημα και είναι ταλαιπωρημένοι από αυτό το αυτοάνωσο νόσημα, πρόθυμα εμπιστεύονται και ανταποκρίνονται στις παρενέσεις των γιατρών για το εμβόλιο. Και είναι και άνθρωποι, ξαναλέω, οι οποίοι βρίσκονται κάτω από χρόνιες αναστροφοποιητικές θεραπείες και πραγματικά πολλές ερμηνείες μπορεί να δώσει κανένας, αλλά φοβάμαι ότι το πιο ασφαλές θα είναι πραγματικά αυτό να αποτελέσει αντικείμενο συζήτησης και ανάλυσης ειδικών, μήπως και μπορέσουμε να πάρουμε κάποιες αξιόπιστες απαντήσεις, γιατί εξακολουθεί μια μερίδα των συμπολιτών μας να εμένει στην αντιεμβολιαστική της νοοτροπία και άποψη και θέση. Η αμέσως επόμενη εισήγηση είναι από την νοσηλεύτρια του Κέντρου Πολλαπλής Σκλήρυνσης, την Θεανό την Τάτση, για την οποία θέλω και δημόσια ξανά για ακόμη μια φορά την ευχαριστήσω για την παρουσία της και την προσφορά της όλα αυτά τα χρόνια με επιστημοσύνη, με συνέπεια και συναίσθημα και πάρα πολλές φορές, υπερβάλλοντα ζήλο, βοηθάει και στηρίζει τους ασθενείς μας και όχι μόνο τους ασθενείς μας, αλλά και όλη την επιστημονική και ερευνητική δραστηριότητα του κέντρου, που είναι καθήκον μας επίσης εξίσου σημαντικό και αυτή. Η Θεανό είναι επιστοποιημένη νοσηλεύτρια για την πολλαπλή σκλήρυνση. Πρόσφατα είναι και κάτοχος μάστερ διπλώματος και μας κάνει πραγματικά να αισθανόμαστε πολύ περήφανοι για αυτήν. Η Θεανό θα μας μιλήσει για τα νοσηλευτικά συστήματα στη φροντίδα των ασθενών πολλαπλή σκλήρυνση. Θεανό, σε ακούμε όσο πιο σύντομα και περιεκτικά μπορεί, σε παρακαλώ, την εισήγηση. Ευχαριστώ πολύ, κύριε καθηγητά. Καλησπέρα και από μένα. Θα σας μιλήσω για τα νοσηλευτικά ζητήματα που παρουσιάστηκαν κατά την περίοδο της πανδημίας σε ασθενείς με πολλαπλή σκλήρυνση. Με την εμφάνιση της πανδημίας ξεκίνησε μια συνεχής δοκιμασία για τους εργαζόμενους στον χώρο της υγείας, η οποία μας έχει επηρεάσει τόσο σωματικά όσο και ψυχικά. Έπρεπε να αντιμετωπίσουμε έναν αόρατο εχθρό. Η πρωτόγνωρη αυτή η κατάσταση μας δημιούργησε αισθήματα φόβου και ανασφάλειας. Η πίεση που δέχεται το Εθνικό Σύστημα Υγείας είναι μεγάλη. Οι εργαζόμενοι μάχονται καθημερινά κάτω από αντίξωες συνθήκες.
Πριν ένα χρόνο η κλινική μας μετατράπηκε σε κλινική COVID. Πρώτο μέλημα της ομάδας μας υπήρξε η συνέχιση της ομαλής λειτουργίας του κέντρου. Πραγματοποιήθηκε η μετακίνησή μας στα τακτικά εξωτερικά ιατρεία και κατόπιν στο χώρο των επιγόντων του νοσοκομείου. Στόχος ήταν η αναπροσαρμογή των ραντεβού και έγκυρη ενημέρωση των ασθενών. Ο χώρος που θα επιλεχθεί για να γίνει η μεταεγκατάστασή μας θα έπρεπε να είναι ένας χώρος όπου θα πληρεί τα κριτήρια ασφάλειας, άνεσης και εύκολης προσβασιμότητας προς τους ασθενείς μας. Η είσοδος και η έξοδος από το χώρο του νοσοκομείου γίνονταν με τη συνοδεία νοσηλευτή και σκοπός μας ήταν και η κάλυψη όλων των αναγκών των ασθενών, που σε αυτό βοήθησε πάρα πολύ και η χρήση της άειλης συνταγογράφησης. Επίσης, στους στόχους του κέντρου μας αποτελεί και η προαγωγή της φροντίδας υγείας των ασθενών, η βέλτιστη παροχή υπηρεσιών, η ολιστική προσέγγιση του ασθενή και επίσης η βελτίωση ποιότητας των ασθενών, καθώς επίσης δεν ξεχνάμε και την ψυχική βοήθεια στους φροντιστές υγείας των ασθενών αυτών. Τους ασθενείς με πολλαπλή σκλήρυνση, οι οποίοι νόσησαν και νοσούν με COVID-19, δίνουμε μεγάλη σημασία στην εμφάνιση και στην έγκαιρη αντιμετώπιση υποτροπών, έντονων υποτροπών, καθώς επίσης και στους ασθενείς που λαμβάνουν νοσοτροποποιητικές και νοσοκατασταλτικές θεραπείες. Γι' αυτό το λόγο έπρεπε να δείξουμε μία ευελιξία ως ομάδα και να προσαρμόσουμε τα θεραπευτικά σχήματα, όπως για παράδειγμα ένα μονοκλονικό αντίσωμα, το ναταλίσμα, που χορηγείται στο χώρο του νοσοκομείου με ενδοφλέβεια έχεις κάθε 4 εβδομάδες, μετά από έλεγχο και εξατομικευμένη μετά από ειδικό έλεγχο των ασθενών και του θεράποντα ιατρού, έγινε μία αύξηση της χρονικής περίοδου της έγχυσης και από 4 εβδομάδες έγινε σε 6 εβδομάδες η έγχυση του φαρμάκου, τηρώντας βέβαια όλα τα μέτρα ασφαλείας για τον ασθενή. Επίσης, ένα άλλο φάρμακο που χορηγείται, το κρελίζουμα πενγκοφλεβίως, στο κέντρο μας, σύμφωνα με το έσπιση του φαρμάκου, έγινε μια βραχία έγχυση του συγκεκριμένου φαρμάκου, όπου ο ασθενής γίνεται με ημερήσια νοσηλεία εισαγωγή στην κλινική και χορηγείται το φάρμακο από 6 ώρες που ήταν η προηγούμενη έγχυση, τώρα στις 3 ώρες. Βρισκόμαστε με ουσιαστικό τρόπο δίπλα στους ασθενείς, τους καθοδηγούμε και εξατομικευμένα με σκοπό να αποφεύγονται σπασμωδικές αποφάσεις κινούμενες από αίσθημα πανικού, όπως για παράδειγμα η αυτόβουλη διακοπή της φαρμακευτικής αγωγής. Ο κίνδυνος υποτροπής της νόσου από διακοπή της φαρμακευτικής αγωγής φαίνεται να είναι μεγαλύτερος από τον κίνδυνο της λίμωξης. Τι γνωρίζουμε γενικά για την σκλήρυνση και τον εμβολιασμό και τους ασθενείς με πολλαπλή σκλήρυνση? Με τα τελευταία δεδομένα, οι ασθενείς αυτοί μπορεί να εμβολιάζονται χωρίς να φοβούνται μία αναζωπήρωση της νόσου ή των συμπτωμάτων, όπως επίσης και εκδήλωση υποτροπής. Οπότε υπάρχει ασφάλεια γύρω από τον εμβολιασμό των ασθενών αυτών. Πώς διαχειριζόμαστε κατά την περίοδο της πανδημίας υποτροπές που εμφανίζουν οι ασθενείς? Οι ασθενείς έχουν εκπαιδευτεί από εμάς και γνωρίζουν τα συμπτώματα μιας υποτροπής, οπότε δεν προσέρχονται χωρίς λόγο στο νοσοκομείο, καθώς επίσης θα πρέπει οι ασθενείς που εκδηλώνουν κάποια συμπτώματα, όπως είναι βήχα, πυρετική κίνηση ή τα γνωστά συμπτώματα του COVID-19, να μην προσέρχονται στο νοσοκομείο για να χορηγηθεί η φαρμακευτική τους αγωγή. Καλό λοιπόν θα ήταν να αποφεύγονται οι άσκοπες επισκέψεις των ασθενών στα νοσοκομεία και επίσης, αν κρίνει ο θεράπων ιατρός ανάγκη τη χορήγηση κορτικοστεροειδών, να χορηγούνται από το στόμα όπου αυτό είναι εφικτό και να αποφύγουμε την ενδοφλέβεια χορήγηση αυτών.
Όπως προαναφέρθηκε, κατά την περίοδο της πανδημίας έχει αυξηθεί η χρήση της τηλεϊατρικής και της νοσηλευτικής. Αυτό είναι κάτι που ήρθε, θα μείνει και θα αυξηθεί η συχνότητα της κατάστασης, το οποίο βοηθάει κατά μεγάλο ποσοστό τους ασθενείς μας. Στην περίοδο αυτή της πανδημίας υπάρχει ένας καταιγισμός πληροφοριών, οπότε θα πρέπει να βοηθήσουμε τους ασθενείς να φιλτράρουν όποιες πληροφορίες είναι άχρηστες για αυτούς και να κρατάνε μόνο ό,τι χρειάζονται επί της ουσίας. Όπως προαναφέρθηκε από την πρώτη μέρα της πανδημίας, στο κέντρο μας όσοι οι ασθενείς έρχονται πρώτα, προσκομίζουν αρνητικό rapid test ή αρνητικό PCR. Στη συνεργασία που έχουμε με την Ελληνική Ακαδημία Νευρονασολογίας, παροτρύνουμε τους ασθενείς μας να συμπληρώσουν το ερωτηματολόγιο που αφορά την πολλαπλή σκλήρυνση και τον εμβολιασμό. Τα ερωτηματολόγια αυτά απευθύνονται τόσο, όπως προανέφερε και η κυρία Πουτζίκη, στους ασθενείς αλλά και στους φροντιστές αυτών, και τα αποτελέσματα που παίρνουμε από αυτά τα ερωτηματολόγια μπορεί να βοηθήσουν την ιατρική κοινότητα ώστε να καταλάβουν καλύτερα την πολλαπλή σκλήρυνση και το COVID. Η λειτουργία λοιπόν του κέντρου βασίζεται σε μια συνεργασία μιας ομάδας επιστημόνων υγείας, όπως είναι οι νευρολόγοι, οι νοσηλευτές, οι κοινωνικοί λειτουργοί, οι φυσικοθεραπευτές, ψυχολόγοι και πολλές άλλες ειδικότητες. Το να δουλεύουμε μαζί και να υπάρχει μια καλή συνεργασία βοηθάει στο να παρέχουμε στους ασθενείς μας ασφάλεια και να αποφεύγουμε πιθανά ιατρικά λάθη. Επίσης, όταν υπάρχει αρκετό ανθρώπινο δυναμικό, μπορεί αυτό να οδηγήσει και στην μείωση της επαγγελματικής εξουθένωσης. Στο σκίτσο αυτό όμως βλέπουμε μία νοσηλεύτρια, η οποία βρίσκεται στα πρόθυρα της εξουθένωσης, η οποία καλείται να διαχειριστεί ταυτόχρονα πάρα πολλά πράγματα, η οποία βέβαια τα διαχειρίζεται και τα ιεραρχεί. Και θα ήθελα να κλείσω με αυτή την τελευταία διαφάνεια την παρουσίασή μου. Εδώ νοσοκομείο από την πρόσφατη επέτειο του Πολυτεχνείου. Είναι μία ανάρτηση που έκανε μία συνάδελφος νοσηλεύτρια από τα επίγοντα του νοσοκομείου πέρσι τον Νοέμβριο, η οποία ήταν πρωινή βάρδια σε ένα ιατρείο COVID. Κοιτάω την ώρα, 3 παρά, σχολάω. Εδώ ο κύριος Τάδε, τον έχουν δει, περιμένει διακίνηση. Θέλει μόνο καρδιογράφημα. Δεν πρόλαβα. Εκεί ο κύριος Τάδε δεν τον έχουν δει ακόμα. Έχει φλέβα αίματα καρδιογράφημα και οξυγόνο στο 92 τώρα. Εκεί ο Τάδε, εκεί ο Τάδε, εκεί ο Τάδε. Κρεβάτια έχουμε, δεν έχω ιδέα. Δεν πρόλαβα να ασχοληθώ. Ο γιατρός τα έχει αναλάβει. Πόσες εισαγωγές έκανες από εδώ, δεν ξέρω, δεν έχω ιδέα. Κοιτάω το χαρτί με τις εισαγωγές. 22 άτομα που έχουν ήδη διακινηθεί και άλλα 5 που τα ετοιμάζουμε. Πετάω ρόμπα, σκουφί, ποδονάρια, ρίχνω στη χλωρίνη την προσωπίδα. Η στολή είναι μουσκεμα στον υδρότα. Κολλάει πάνω μου. Παίρνω το μπουκάλι νερό που ακούμπησα στο πάγκο 8 ώρες πριν. Στα ποδητήρια κάθομαι σε μια καρέκλα και δεν μπορώ να σηκωθώ. Κοιτάω το κινητό. Εφαρμογή μερισίων βημάτων 16.564 σε 50 τετραγωνικά μέτρα. Ώρα να πάω σπίτι. Λογικά θα κοιμηθώ αμέσως από την κούραση. Το χρειάζομαι να κοιμηθώ αμέσως. Σε λιγότερο από 8 ώρες είναι επόμενη βάρδια. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Θεανό, για την πολύ ωραία παρουσίασή σου, η οποία και με ρεαλισμό παρουσίασες όλες τις προσπάθειες οι οποίες πρέπει να καταβληθούν, ειδικά σε μια τέτοια περίοδο, όπου ταυτόχρονα ο ιατρικός κόσμος, οι νοσηλευτές, όλοι οι επαγγελματίες υγείας, πρέπει να βάλουμε πλάτη για να αντιμετωπιστεί αυτή η δύσκολη κατάσταση που περνάει η χώρα μας, αλλά και ταυτόχρονα να ανταποκριθούμε και σε μια άλλη μεγάλη πρόκληση, όπου οι υπόλοιπες νόσοι είτε συνδέονται είτε δεν συνδέονται με αυτή την πανδημία, εξακολουθούν να ισχύουν, να προχωράνε, και πάρα πολλές φορές ο γιατρός καλείται να προτεραιοποιήσει πράγματα και σαν άνθρωπος επίσης και να εξοικονομήσει και δυνάμεις. Αυτό δεν είναι κάτι μόνο που παρουσιάστηκε στα δικά μας νοσοκομεία. Είναι πάρα πολλές δημοσιεύσεις σχετικά με αυτό το burnout που λένε των γιατρών και του υγειονομικού προσωπικού, ακόμα και σε χώρες που κανένας θα ανέμενε
να υπάρχει πραγματικά έτσι περισσότερη άνεση και περισσότερος κόσμος υγειονομικός που θα μπορούσε να ρηχτεί στη μάχη αυτής της πανδημίας. Από την άλλη πάλι, θα το λέω και θα το ξαναλέω, ότι μέσα από όλη αυτή την ταλαιπωρία, μέσα από όλη αυτή τη δοκιμασία την οποία περνάμε ως κοινωνία, ως υγειονομική, ως σύστημα υγείας, ως άνθρωποι τελικά, πρέπει να έχουμε τα μάτια μας ανοιχτά, να σφίξουμε τα δόντια, να κάνουμε το καλύτερο που μπορούμε για μας και τους ανθρώπους μας και την κοινωνία μας και την πατρίδα μας και ταυτόχρονα να κοιτάξουμε να δούμε ποια συμπεράσματα μπορούμε να βγάλουμε και τι λύσεις μπορούμε να δώσουμε ώστε στο μέλλον να μπορούμε να αντιμετωπίζουμε πιο αποτελεσματικά και με λιγότερο κόστος τέτοιου είδους καταστάσεις. Ο αμέσως επόμενος ομιλητής είναι ο και τελευταίος ομιλητής της σημερινής εκδήλωσης. Είναι ο Γιάννης Νικολαίδης, ο οποίος είναι νευρολόγος, ακαδημαϊκός υπότροφος καθώς στην κλινική μας, μέλος και αυτό ενεργός του Κέντρου Πολλαπλής Κλήρησης, και ο Γιάννης θα μας μιλήσει για ένα άλλο πάρα πολύ σοβαρό ζήτημα που αφορούσε στην διενέργεια των κλινικών μελετών. Κλινικές μελέτες, τις οποίες τρέχουμε, το κέντρο μας είναι ένα από τα κύρια ευρωπαϊκά κέντρα το οποίο τρέχει τέτοιου είδους πολυκεντρικές μελέτες. Αντιμετώπισε φυσικά την πρόκληση του πώς θα ανταποκριθούμε και σε αυτήν την υποχρέωση. Και μιλώ για υποχρέωση και πάρα πολύ σοβαρή, διότι οι κλινικές μελέτες που τρέχουμε είναι φάσης 2 ή φάσης 3 μελέτες, που σημαίνει ότι αναζητούν καινούργια φάρμακα τα οποία θα μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε πιο αποτελεσματικά την νόσο αυτή, και συγκεκριμένα μιλούμε για την πολλαπλή σκλήρηση. Και σε αυτό το τομέα έπρεπε να βρούμε τρόπους να προχωρήσουμε, καθώς βλέπαμε ότι άλλα κέντρα από την Ευρώπη και κάτω από αυτές τις συνθήκες και ίσως και πιο δύσκολες συνθήκες προχωρούσαν, και ο Γιάννης ο Νικολαίδης νομίζω θα μας περιγράψει και αυτή την εμπειρία μας, που για μας αποτελεί ένα πολύ σπουδαίο μάθημα, ώστε να γίνουμε και καλύτεροι στο μέλλον και να οργανώνουμε ακόμα καλύτερα τη δουλειά μας. Γιάννη, σ' ακούω. Ευχαριστώ, κύριε καθηγητά, για τον πρόλογο και την εισαγωγή. Το θέμα είναι οι προσαρμογές που γίνανε κατά τη διάρκεια της πανδημίας στη διενέργεια των κλινικών μελετών, που, όπως αναφέρθηκε και από τον κύριο Μπακριτζή, είναι ένα αναπόσπαστο κομμάτι του MSN της κλινικής, της Β' νευρολογικής κλινικής. Εδώ ξεκινάω λίγο για να σας δείξω τι συμβαίνει κατά τη διάρκεια του χρόνου στην πολλαπλή σκλήρυνση. Η πλειοψηφία των ασθενών, όπως είναι γνωστό για τους περισσότερους τουλάχιστον, ξεκινάει ως υποτροπιάζουσα διαλείπουσα. Σιγά σιγά όμως με την πάροδο των ετών μπορεί κάποιοι ασθενείς, η πλειοψηφία συνήθως, να μεταπέσει στη δευτεροπαθώς προϊόντουσα μορφή της νόσου. Αυτό που λέμε ότι ο ασθενής σιγά σιγά συσσωρεύει αναπηρία ανεξαρτήτως υποτροπών, και αυτό έχει να κάνει και με την παθολογία της νόσου σε παθογνωμικό επίπεδο. Και υπάρχει μια μικρή πλειοψηφία που εμφανίζουν εξ αρχής την προοδευτική μορφή, χωρίς να εμφανίζουν αυτό που λέμε υποτροπές στην νόσου, δηλαδή χωρίς καινούργια συμπτώματα ή επιδείνωση των ήδη υπαρχόντων. Ο λόγος που έδειξα αυτή τη διαφάνεια είναι για να σας δώσω να καταλάβετε την σημασία της παρέμβασης της θεραπευτικής και της φαρμακευτικής που χρησιμοποιούμε. Γι' αυτό, γιατί 8 στους 10 ασθενείς σε ένα πάθος τουλάχιστον 25 ετίας από παλιότερες επιδημιολογικές μελέτες θα εμφανίσουν αυτό που λέμε προοδευτική νόσο σιγά σιγά, με συσσόρευση αναπηρίας, με ό,τι αυτό συνεπάγεται σε διαπροσωπικές ισοσχέσεις τόσο σε οικογενειακό, επαγγελματικό, φιλικό περιβάλλον και ούτω καθεξής. Και αυτό φυσικά έχει και μεγάλη επίδραση και στον ίδιο τον ασθενή για την αμφιβολία που του δημιουργεί και την αβεβαιότητα για την ίδια του τη ζωή μελλοντικά. Πώς θεραπεύουμε την νόσο, πώς την αντιμετωπίζουμε? Υπάρχει μια πληθώρα θεραπευτικών παρεμβάσεων που πλέον έχουμε στα χέρια μας, και είναι αυτή η λίστα που βλέπετε εδώ. Άλλη χορήγηση, διαφορετικός τρόπος χορήγησης, διαφορετικός τρόπος παρακολούθησης και ούτω καθεξής, διαφορετική αποτελεσματικότητα, διαφορετικός κίνδυνος της ασφάλειας. Είναι πολύ σημαντικό να αναφέρουμε ότι έχουμε τα τελευταία χρόνια και θεραπείες για τις μορφές της νόσου που στο παρελθόν δεν υπήρχαν, και αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό και ελπιδοφόρο. Και κλασικά οι θεραπείες τις τροποποιητικές της νόσου χωρίζονται είτε σε νοσοτροποποιητικές είτε σε άνοσοκατασταλτικές. Ιδιαίτερα οι άνοσοκατασταλτικές θεραπείες ενέχουν και ένα αυξημένο κίνδυνο λοιμώξεων λόγω της επίδρασης που έχουν
τόσο στον αριθμό των λεμφοκυτάρων, όσο όμως και στη διαφοροποίηση και στη λειτουργικότητα αυτών, και μάλιστα με αυξημένο κίνδυνο λοιμόξεων τόσο αναμνευστικών και ιογενών, όπως είναι και ο κορονοϊός. Οπότε στην παρέτρα μας πλέον ως νευρολόγοι έχουμε πολλές θεραπευτικές επιλογές, αλλά αυτό που πρέπει πάντα να αξιολογούμε εν μέρει είναι η αποτελεσματικότητα, δηλαδή πόσο μπορούμε να ελέγξουμε την νόσο του ασθενούς εξατομικευμένα, αλλά πάντα έχοντας υπόψη και σε τι κίνδυνο και τον βάζουμε να διατρέξει. Και αυτές είναι κάποιες από τις ανεπιθύμητες και ενέργειες και θέματα ασφάλειας που ενέχουν αυτά τα θεραπευτικά όπλα που έχουμε στη διαχείριση της νόσου σήμερα. Και γι' αυτό οι σύγχρονες οδηγίες του ECTRIMS αλλά και της Ευρωπαϊκής Ακαδημίας Νευρολογίας συστήνουν όλες οι νοσοτροποποιητικές θεραπείες να γίνονται σε ελεγχόμενο περιβάλλον ενός κέντρου πολλαπλής κλίνησης, ώστε να μπορούν να παρακολουθούνται οι ασθενείς σωστά, να υπάρχει ολοκληρωτική αξιολόγηση των ασθενών και να υπάρχει έγκαιρη ανίγνευση ανεπιθύμητων ενεργειών και επίσης να υπάρχει ικανότητα αποτελεσματικής αντιμετώπισης αυτών. Τώρα, η πολλαπλή κλίνηση, όπως προαναφέρθηκε από τους προηγούμενους ομιλητές, πολύ εκτενώς και πολύ επαρκώς, είναι μια σύνθετη νόσος και πολυπαραγωγική. Ωστόσο, υπάρχει και πολυπαραγωγικός κίνδυνος που τους ενέχει αυτούς τους ασθενείς σε διάφορους κινδύνους και κυρίως αναφέρομαι στις λοιμώξεις. Και αυτό είναι όπως βλέπετε στο διάγραμμα, ενέχει τρεις παράγοντες. Είναι οι νοσοτροποποιητικές θεραπείες που χρησιμοποιούμε εμείς για τον έλεγχο της νόσου, ανάλογα με την αποτελεσματικότητά τους. Είναι η νόσος αυτή καθ' αυτή, ανάλογα με τη βαρύτητά της από πλευράς αναπηρίας που έχει στον καθένα ασθενή ξεχωριστά. Και τέλος, παράγοντες που σχετίζονται με τον ίδιο τον ασθενή, που κυρίως το μεγαλύτερο κομμάτι εδώ αφορά η συνοσηρότητα που έχει. Εδώ ενδεικτικά παραθέτω μια μελέτη cohorts που δείχνει τον αυξημένο κίνδυνο που διατρέχουν οι ασθενείς, ιδιαίτερα με δεύτερης γραμμής, όπως θεωρείται να λέγεται τέλος πάντων, δηλαδή αυτές τις θεραπείες που είναι υψηλότερης αποτελεσματικότητας σε σχέση με άλλες θεραπείες πλατφόρμας, και φαίνεται ότι είναι ενέχουν τους ασθενείς, τους βάζουν σε μεγαλύτερο κίνδυνο από πλευράς λοιμόξεων. Ωστόσο, είναι γνωστό και από παλιότερα ότι υπάρχουν οι ασθενείς με MS διατρέχουν μεγαλύτερο κίνδυνο λοιμόξεων, και παράγοντες που παίζουν σε αυτό είναι η μεγαλύτερη ηλικία των ασθενών, το αντρικό φύλο, η μεγαλύτερη κλίμακα αναπηρίας σύμφωνα με την κλίμακα που χρησιμοποιούμε για την αξιολόγηση, η γνωστή EDSS, και φυσικά το χαμηλό κοινωνικονομικό στάτους. Οι λοιμώξεις που έτσι εμφανίζονται με μεγαλύτερη συχνότητα σε αυτήν την ομάδα των ασθενών είναι η λοιμώξη του ανώτερου αναπνευστικού, πνευμονία και η γρίπη. Και έχει φανεί επίσης ότι υπάρχει μεγαλύτερος κίνδυνος εισαγωγής αυτών των ασθενών σε μονάδες εντατικής θεραπείας σχετιζόμενες με λοιμώξεις, και επίσης αυτοί οι ασθενείς εμφανίζουν μεγαλύτερη θνησιμότητα σε σχέση με το γενικό πληθυσμό ένα χρόνο μετά την εισαγωγή του. Και επίσης η έκθεση σε δεύτερου βαθμού, σε δεύτερες γραμμές θεραπείες, δηλαδή αυτές που είναι υψηλής αποτελεσματικότητας για την διαχείριση της νόσου, τους ενέχει και τους εκθέτει σε μεγαλύτερο κίνδυνο εμφάνισης λοιμόξεων. Τώρα, όλα αυτά είναι αυτά που είναι γνωστά από το παρελθόν. Το θέμα όμως είναι, και καθώς αυξάνεται η γνώση μας πάνω στην MS και ξέρουμε πλέον ότι ο χρόνος είναι εγκέφαλος, δεν ισχύει μόνο για τα εγκαιακά εγκεφαλικά επεισόδια, που αυτό είναι καλά τεκμηριωμένο. Το ίδιο ισχύει και για τους ασθενείς με πολλαπλή κλίνηση, και το μέλλον στη θεραπευτική είναι να διατηρήσουμε όσο το δυνατόν την εγκεφαλική λειτουργία και την λειτουργικότητα των ασθενών, με απότερο στόχο την βέλτιστη ποιότητα ζωής αυτών. Οι τρέχουσες κλινικές μελέτες που διεξάγονται στην κλινική μας πάνω στην πολλαπλή κλίνηση είναι οι περισσότερες φάσεις 3 μελέτης. Πολλές από αυτές, αν όχι οι περισσότερες, έγινε η εκκίνησή τους στην περίοδο της πανδημίας. Αφορούν πολλές από αυτές αντιβήτα θεραπείες που ξέρουμε πλέον, γιατί παλιότερα δεν γνωρίζαμε, ξέρουμε πλέον τον κίνδυνο που διατρέχουν οι ασθενείς που λαμβάνουν μια αντιβήτα θεραπεία, όπως επίσης και πολλές από αυτές είναι με καινούργια μόρια που στοχεύουν σε άλλα ανοσολογικά μονοπάτια με τους αναστολείς του BTK, ενός ενζήμου εν πάση περιπτώσει που εμπλέκεται στο ανοσολογικό κομμάτι.
έχει να κάνει επίσης με το μονοπάτι της β' θεραπείας και όλο αυτό της εντοπισμένης φλεγμονής εντός του κεντρικού συστήματος. Δυστυχώς, λόγω των συνθηκών, στην αρχή της πανδημίας, πολλές μελέτες, αυτές που βλέπετε με την κόκκινη γραμμή, δεν μπορέσανε να εντάξουμε ασθενείς, να τους αξιολογήσουμε και τελικά να τυχεοποιηθούν, διότι η πρόσβαση στα νοσοκομεία εκείνη την περίοδο ήταν πολύ δυσχερής. Οπότε συνολικά έχουμε 11 κλινικές μελέτες φάσης 3 εν καιρό πανδημίας και 3 μελέτες φάσης 4 μελέτες παρατήρησης, αλλά επίσης όμως με σκευάσματα που είναι καινούρια στην θεραπευτική μας παρέτρα και κυκλοφόρησαν σχετικά πρόσφατα, οπότε ουσιαστικά δεν έχουμε πολύ μεγάλη κλινική εμπειρία από το παρελθόν και μάλιστα εν μέσω πανδημίας. Οπότε συνολικά 55 ασθενείς συμμετέχουν σε όλες τις κλινικές μελέτες στο πρόγραμμα της Β' Νευρολογικής για την πολλαπλή σκλήρυνση, όπου καταλαβαίνετε ένας μεγάλος όγκος ασθενών έπρεπε να διαχειριστεί υπό αντίξωες συνθήκες εν καιρό πανδημίας με μειωμένη προσβασιμότητα στο νοσοκομείο και ό,τι αυτό συνεπάγεται από πλευράς κλινικών μελετών που θα πούμε στη συνέχεια. Οπότε ήρθε ο COVID και μας έφερε τα πάνω κάτω, να το πω έτσι λαϊκά. Ήταν μια απροσδόκητη εξέλιξη και μια πρωτοφανής για τα σύγχρονα δεδομένα ιατρικά εξέλιξη παγκοσμίως. Δεν ήξεραμε πώς θα το διαχειριστούμε. Δεν υπήρχε πολύ άγνοια στην αρχή, πολύ άγχος, πολύ στρες, τόσο από πλευρά των ασθενών, όπως τονίστηκε και από την κυρία Τάτση και από την κυρία Μποτζίκη ιδιαίτερα, μέσω των ερωτηματολογίων και αυτής της πρωτοβουλίας που έγινε από το κέντρο μας και από την Ελληνική Νευροσαρκολογική Εταιρεία. Οπότε, αλλά υπήρχε και αυτό και από το ιατρονοσηλευτικό προσωπικό, γιατί να θυμίσω τότε δεν υπήρχαν ούτε εμβόλια και υπήρχε μεγάλη άγνοια και με την νόσο, αλλά και με τη διαχείριση αυτής και με την επίδραση που θα έχει αυτή στους ασθενείς με ΕΜΕΣ, πόσο μάλλον σε ασθενείς που υποβάλλονται σε κλινικές μελέτες με κάποια μόρια και κάποια φάρμακα, τα οποία δεν γνωρίζαμε ακριβώς πώς λειτουργούν και πώς η νόσος η COVID θα είχε επίδραση πάνω σε αυτούς. Οπότε η διαχείριση της νόσου, τόσο κάτι που ίσχυε και πριν τον COVID, μοιάζει με ένα ατελείωτο πάσμα που πρέπει να ενώσει ο θεράπων γιατρός και μάλιστα, να το θέσω πιο σωστά, η όλη ομάδα που ασχολείται με αυτούς, η ολιστική διαχείριση του ασθενούς, μοιάζει με ένα πάσμα που πρέπει να ενώσει ο καθένας από αυτούς ξεχωριστά, με στόχο να έχουμε την καλύτερη διαχείριση σε όλα τα κομμάτια, όχι μόνο της νόσου, αλλά και τα συμπτωματικά και την ποιότητα ζωής και το ψυχολογικό και το νοητικό κομμάτι αυτών των ασθενών. Αλλά ήρθε και ο COVID και αυτό το puzzle έγινε ακόμα πιο δύσκολο, με ακόμα περισσότερα κομμάτια και πολλά ερωτηματικά. Υπήρχαν διάφορες προκλήσεις που προέκυψαν μέσα από αυτό, όπως ήταν η καραντίνα, τα κέντρα που ήταν κλειστά, οι περιορισμοί που υπήρχαν στις αποστάσεις, γιατί εμείς δεν διαχειριζόμαστε ασθενείς που είναι μόνο εντός Θεσσαλονίκης, αλλά και ασθενείς που είναι από όλη τη Βόρειο Ελλάδα και όχι μόνο. Υπήρχαν ζητήματα που μπορούσαμε να είχαμε θέματα όσον αφορά την διακοπή της προμήθειας των φαρμακευτικών προϊόντων υπομελέτη και επίσης άλλα θέματα που είχαν να κάνουν τόσο με το προσωπικό, που μπορεί κάποιος να είχε μολυνθεί και δεν ξέρουμε πώς μετά θα διαχειριζόμασταν την κλινική μελέτη. Επίσης, αυτές όλες οι προκλήσεις θα μπορούσαν να οδηγήσουν σε κάποιες δυσκολίες που να είναι σύμφωνα με το πρωτόκολλο και με τις οδηγίες του πρωτοκόλλου κτλ. Όσον αφορά την διαχείριση, όσον αφορά την χορήγηση και όσον αφορά και την καταγραφή και επίσης, ακόμα πιο σημαντικά, σε σχέση με την ασφάλεια του ασθενούς και με την εργαστηριακή παρακολούθηση αυτών. Και όλα αυτά γιατί δεν υπήρχε τότε εκείνη την περίοδο κάποια κατευθυντήρια οδηγία, κάποιες κατευθύνσεις πώς θα μπορούμε να διαχειριστούμε τις κλινικές μελέτες κατά τη διάρκεια μιας πανδημίας. Επίσης, δεν ξέραμε πώς θα διαχειριστούμε τους ασθενείς που ήταν υψηλού κινδύνου για βαριά νόση με COVID, όπως ήταν γνωστό, με αυτούς που είχαν τη συνοσηρότητα δηλαδή. Και επίσης, προέκυψαν και κάποια πρακτικά ζητήματα όσον αφορά το κέντρο το δικό μας, εκεί που στεγάζονται τέλος πάντων οι κλινικές μελέτες, τα φάρμακα, τα ψυγεία μας, οι φυγόκεντροι και όλο αυτό το κομμάτι της
διαχείριση, εν πάση περιπτώσει, του εργαστηριακού κομματιού. Ένα. Και δεύτερον, ήταν και το θέμα με το φακέλο των ασθενών και η καλή καταγραφή του. Γιατί, ως γνωστόν, μια κλινική μελέτη, όπως οι περισσότεροι γνωρίζετε, χρειάζεται τουλάχιστον μέχρι προ-πανδημίας συχνές επισκέψεις στο κέντρο διεξαγωγής κλινικής μελέτης και πολύ καλή καταγραφή όλων των δεδομένων της κλινικής μελέτης. Ευτυχώς όμως κινητοποιήθηκαν οι μηχανισμοί τόσο από τον EMA, δηλαδή τον Ευρωπαϊκό Μηχανισμό, από την Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά και από το FDA, και εξέδωσαν σχετικά πρόσφατα. Βλέπουμε από το αίμα ήρθε τον Μάρτιο 20 Μαρτίου του 2020 και αντίστοιχα από το FDA επίσης την ίδια περίοδο, την οποία και ανανεώθηκε τον Αύγουστο του τώρα πρόσφατα, το καλοκαίρι του 2021, που δείχνει κάποιες κατευθύνσεις και κάποιες οδηγίες σχετικά με την διεξαγωγή των κλινικών μελετών κατά τη διάρκεια της πανδημίας. Ενδεικτικά αναφέρω την κατευθυντική οδηγία του ΕΜΕ, γιατί αυτή μας αφορά, διότι ανήκουμε και εμείς στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό που τονίζει ιδιαίτερα είναι τόσο για την έναρξη κλινικών μελετών, αλλά και για την συνέχιση αυτών κατά τη διάρκεια της πανδημίας, είναι η αξιολόγηση του κινδύνου και την εφαρμογή των μέτρων προστασίας των συμμετοχών σε μια κλινική μελέτη. Και τονίζει ιδιαίτερα ότι προτείνεται ο περιορισμός των φυσικών επισκέψεων στο κέντρο της μελέτης. Εντάξει, η επιλογή να βρεθούν δηλαδή όσο το δυνατόν καλύτερες λύσεις της αποστάσεως επικοινωνίας των ασθενών με τον ερευνητή, αυτό που προηγουμένως προαναφέρθηκε ως telemedicine ή telecounseling, εν πάση περιπτώσει. Υπήρχαν θέματα πώς θα παραλάβουν αυτοί οι ασθενείς το υπομελέτη φάρμακο. Υπήρχε μια ταχυδρομική παράδοση της προγραμματισμένης δόσης του ερευνητικού φαρμάκου, αλλά και όπου απαιτούνταν έξτρα ιατρικός εκπληκτισμός στο σπίτι των ασθενών μέσω courier ή μέσω άλλων τρόπων που θα αναφέρω στη συνέχεια. Και φυσικά να διατηρηθεί το απαραίτητο της προστασίας του απαραίτητου των στοιχείων τόσο των ασθενών αλλά και των φαρμακευτικών προϊόντων υπομελέτη. Και θα προτείνεται η μεταφορά των συμμετοχών στο κέντρο διεξαγωγής μακριά από επικίνδυνες ζώνες, όπως τα νοσοκομεία αναφοράς για τον κορονοϊό, ή να πάνε σε κέντρα άλλα που βρίσκονται πιο κοντά στην κατοικία τους. Και φυσικά τα εργαστηριακά τους, οι εξετάσεις για την ασφάλεια της παρακολούθησης του υπομελέτη φαρμάκου να γίνεται όχι σε κεντρικά εργαστήρια του εξωτερικού, αλλά σε εξωτερικά τοπικά εργαστήρια. Όπως φαίνεται, όλα είναι θέμα ωφέλους και κινδύνου. Όπως είναι γνωστό, εμείς που ασχολούμαστε με την πολλαπλή κλίνηση, αυτό το αξιολογούμε πάντα τόσο για την έναρξη, αλλά και κατά τη διάρκεια της θεραπείας ενός ασθενούς με νοσοτροποποιητική αγωγή, το ίδιο φαίνεται να ισχύει για τη διεξαγωγή των κλινικών μελετών. Και αυτό που φαίνεται να υπερέχει όλων είναι η ασφάλεια των συμμετοχόντων υπόψη λόγω της πανδημίας. Και η γενική καθοδήγηση που υπάρχει είναι ότι οι κλινικές επισκέψεις καλό είναι να γίνονται τηλεφωνικώς και να τονίζονται αν υπάρχει διαφορά στη συμπτωματολογία των ασθενών, η αναγνώριση ανεπιθύμητων ενεργειών ή σοβαρών ανεπιθύμητων ενεργειών που θα χρειάζονται κάποια περαιτέρω ενέργεια από πλευράς μας, οι αλλαγές αν υπάρχουν στις συγχορηγούμενες θεραπείες και φυσικά να υπάρχει όλα αυτή μια καλή τεκμηρίωση και μια καλή καταγραφή στο πρωτόκολλο και αν πληρούν την συμμόρφωση με την χορηγούμενη αγωγή. Και επίσης οι εργαστηριακές εξετάσεις έδινε αυτό το παράθυρο που εμείς όμως σαν θεράποντες ιατροί και από ιατρικής πλευράς είχαμε κάποιες αμφιβολίες πώς μπορούμε να χορηγούμε ένα υπομελέτη φάρμακο χωρίς να κάνουμε εργαστηριακά. Γιατί από πολλούς χορηγούς, από πολλές κλινικές μελέτες, η οδηγία ήταν ότι τα εργαστηριακά μπορούν σε αυτή την περίοδο να αποφευθούν. Τώρα επίσης, όσον αφορά πώς μπορούν να παραλάβουν οι ασθενείς χωρίς φυσική παρουσία στο κέντρο, μπορούσαμε να τα στείλουμε με courier ή να επικοινωνήσουμε με κάποιον συγγενή και να τα παραλάβει στην είσοδο του νοσοκομείου. Οπότε πρακτικά τι κάναμε εμείς σε αυτό το κομμάτι με τις κλινικές μελέτες. Είχαν ενημερωθεί οι ασθενείς να επικοινωνούν με την κλινική ομάδα είτε μέσω τηλεφώνου είτε διαδικτυακά μέσω email είτε μέσω άλλων εφαρμογών όπως προαναφέρθηκε. Αν είχαν κάποια αλλαγή στη γενική τους ιατρική κατάσταση και πόσο πιο πολύ σε σχέση με την ΕΜΕΣ, είχαμε προσπαθήσει να κάνουμε πιο συχνές τηλεφωνικές επικοινωνίες και να έχουμε επαφή με τους ασθενείς είτε και τηλεφωνικά αλλά είτε και μέσω βιντεοκλήσεων.
ανεξαρτήτως των απαιτήσεων του πρωτοκόλλου, ώστε να έχουμε όσο δυνατόν καλύτερη εικόνα των ασθενών και ιδιαίτερα αυτών που ήταν αυξημένη επικινδυνότητα για να κολλήσουν το COVID και να πάνε χειρότερα ενδεχομένως αυτούς τους ασθενείς, δηλαδή με συνοτσιρότητα. Και επίσης προσπαθούσαμε να καταγράψουμε αυτά όλα που κάναμε τηλεφωνικά σε ειδικό φύλλο συνέντευξης που ουσιαστικά ήταν ένα μίνι έντυπο αυτό που θα κάναμε αν ήταν ο ασθενής εδώ με φυσική παρουσία. Και φυσικά όσον αφορά την ενέργεια των εργαστηριακών εξετάσεων που ανατονίζω είναι μείζωνο σημασία γιατί έχει να κάνει με την ασφάλεια του ασθενούς, όταν δεν μπορούσαν αυτά να γίνουν στο εξωτερικό και να είχαμε θέμα με τα courier και τα λοιπά, προσπαθούσαμε να τα κάνουμε σε τοπικά εργαστήρια. Και φυσικά η φυσική εξέταση, όταν χρειαζόταν, τους στέλναμε σε εξωτερικούς ιατρούς της πρωτοβάθμιας υγείας, όπως προαναφέρθηκε από τον κύριο Μπακίρτζη, και είχαμε μια πολύ καλή επαφή μαζί τους και όλα αυτά καταγραφόταν στη μελέτη του πρωτοκόλλου. Κλείνοντας, θα ήθελα να πω ότι ο εμβολιασμός θεωρείται η κορυφαία συμβολή της ιατρικής στη δημόσια υγεία κατά τον 20ο αιώνα και όπου αυτός δεν είναι εφικτός για τον χύψη λόγο, για προσωπικούς λόγους του ασθενούς, που όπως ανέφερε και ο καθηγητής πολλές φορές είναι ακατανόητη, τουλάχιστον να διατηρούμε τα μέσα της κοινωνικής αποστασιοποίησης και τα αυτονόμενα, τουλάχιστον δηλαδή μια μάσκα και καλή υγιεινή. Αυτά θα ήθελα να πω εγώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε, Γιάννη, για την πολύ εμπεριστατωμένη παρουσίαση, όπου αναδείχθηκε και αυτό το κομμάτι μελετών, οι οποίες δεν μπορούσαν να αναβληθούν, γιατί ξαναλέω ότι αυτή είναι άλλωστε και η τεράστια πρόκληση αυτή τη στιγμή όλης της κοινωνίας, του συστήματος υγείας και της επιστήμης, όπου πρέπει ταυτόχρονα με την πανδημία και όλα τα προβλήματά της να αντιμετωπίζουμε και τα χρόνια προβλήματα των ασθενών μας και ειδικά ασθενών όπως είναι οι νευρολογικοί ασθενείς, που και δεν μπορούμε σίγουρα με κανέναν τρόπο να τους εγκαταλείψουμε στη μοίρα τους. Θα κλείσω εγώ με την τελευταία παρουσίαση, λέγοντας ότι ξανά θα το επαναλάβω αυτό το πράγμα, ότι μέσα από πραγματικά πολύ δύσκολες καταστάσεις δοκιμαζόμαστε. Ταυτόχρονα όμως είναι ουδέν κακό να μη γες καλού. Σε αυτή την περίοδο κινητοποιήθηκε όλη η κοινωνία, όλη η επιστημονική κοινότητα, έτσι ώστε να αναζητηθούν λύσεις για να εξακολουθούμε να προσφέρουμε τις υπηρεσίες μας στους ασθενείς μας και κάτω από αυτές τις συνθήκες. Ταυτόχρονα όμως να επιταχυνθούν και κάποιες διαδικασίες οι οποίες ούτως ή άλλως ήταν στο σχέδιο, στα πλάνα των φορέων υγείας, όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και σε όλη την Ευρώπη και στο δυτικό κόσμο γενικότερα, και φάνηκε ο τεράστιος ρόλος που μπορεί να έχει αυτό που λέμε τηλεϊατρική ή η άσκηση της ιατρικής από απόσταση, όπου μπορεί αυτό να εφαρμοστεί. Σε κάθε περίπτωση, εάν έχουμε την ανάγκη αυτή τη στιγμή να μην φορτώνουμε το σύστημα υγείας με πάρα πολλά περιστατικά, ειδικά COVID-19, διότι δημιουργούνται τα γνωστά προβλήματα, πολύ φοβάμαι ότι στον χρόνο αυτό θα ήταν και μια πραγματικότητα που θα είχε να κάνει με το πώς λειτουργούν γενικότερα τα συστήματα υγείας, με έναν cost-effective, όπως λέμε, τρόπο. Και από την άλλη πλευρά, βέβαια, εμείς οι γιατροί αυτό που έχουμε πρωτίστως στο μυαλό μας είναι η καλύτερη ποιότητα ζωής των ασθενών μας κατά τη διάρκεια του προβλήματος που έχουν, και ειδικά αν είναι αυτό ένα χρόνιο πρόβλημα, όπως είναι τα περισσότερα νευρολογικά νοσήματα, αλλά και οξύ πρόβλημα, ακόμα και στην νευρολογία. Γνωρίζουμε ότι η νευρολογία έχει πολλά επίγοντα και οξέα περιστατικά να αντιμετωπίσει. Έχουμε εμπειρία και από τις δυσκολίες που υπήρχαν και σε αυτές τις περιπτώσεις κατά τη διάρκεια της πανδημίας, και αναφέρομαι είτε στα αγκιακά εγκεφαλικά επεισόδια, είτε σε κάποιο στάτους επιλέπτικους, το οποίο μπορεί να εμφανιζόταν ο ασθενής στην εφημερία της κλινικής. Πριν φαινόταν με λαδρετό, τώρα τι έγινε δεν ξέρω. Να κάνουμε...
Συγχωρείτε λίγο, υπάρχει εδώ ένα τεχνικό ζήτημα από ό,τι αντιλαμβάνομαι. Πάω ξανά στο παράθυρο, κάνω κλικ εδώ, κάνω share αυτό και μια χαρά νομίζω εμφανίζεται η τέτοια. Να κάνω στην παρουσίαση, μήπως αυτό δημιουργεί προβλήματα το full screen. Όχι, δεν δημιουργεί προβλήματα το full screen, μια χαρά. Άρα λοιπόν, βελτιώνοντας την φροντίδα των ασθενών με πολλαπλής κλήρηση στην Ελλάδα, ανάπτυξη δικτύου υπηρεσιών υγείας τον Ιούλιο του 2021, αποφασίστηκε από την Ελληνική Ακαδημία Νευρονοσολογίας να χτιστεί μια πρόταση υποτύπων έρευνας βέβαια καταρχάς, και να χτιστεί μια πρόταση η οποία στόχο θα έχει το να βελτιώσουμε όσο γίνεται την παροχή υγείας προς τους ασθενείς μας. Τι γίνεται εδώ? Ας το πάω από εδώ καλύτερα, μην το βάλω στο full screen. One sec, I didn't catch that. Could you try again? Αν είναι δυνατόν. Το ένα μετά τα άλλα. Λοιπόν, υπό την αιγίδα του Υπουργείου Υγείας, το οποίο από την πρώτη στιγμή αγκάλιασε αυτήν μας την πρωτοβουλία, σκοπός αυτού και αντικείμενο αυτού του έργου είναι η βελτίωση της οργάνωσης, επικοινωνίας και συνεργασίας των προσφερωμένων υπηρεσιών υγείας και φροντίδας στη διαχείριση πολλαπλής κλήρησης και τη διευκόλυνση της κλινικής και μεταφραστικής έρευνας για την νόσο στην Ελλάδα. Το αντικείμενο του έργου περιλαμβάνει 3 φάσεις, με σκοπό τη διαμόρφωση ενός δικτύου υπηρεσιών υγείας βάσει της ελληνικής πραγματικότητας και των αναγκών των ασθενών και των εμπλεκόμενων μερών στο πλαίσιο ολιστικής διαχείρισης του ασθενούς. Αυτή η πρωτοβουλία δεν είναι αποκλειστικά καινοτόμα δική μας εδώ στην Ελλάδα. Οφείλουμε να ομολογήσουμε, και ήταν άλλωστε και μετά από συνεργασίες και συνεννοήσεις και επικοινωνίες με παρόμοιους φορείς του εξωτερικού, όπου και εκεί γίνονται και καταβάλλονται τέτοιες προσπάθειες και έχουν προχωρήσει αρκετά σε αρκετές ευρωπαϊκές χώρες, και εμείς εδώ στην Ελλάδα ξεκινάμε, όχι αργά, ξεκινάμε έγκαιρα, αλλά θα πρέπει να δουλέψουμε πραγματικά πάρα πολύ συστηματικά προκειμένου να καταλήξουμε σε ένα τέτοιο σχήμα. Το έργο έχει 3 φάσεις, όπως είπα. Η πρώτη είναι η μελέτη για το σχεδιασμό του δικτύου, η δεύτερη η δημιουργία και οργάνωση του δικτύου και η τρίτη η λειτουργία του δικτύου. Το δίκτυο αποτυπώνεται σε αυτήν εδώ τη διαφάνεια κάπως έτσι. Είναι ασθενοκεντρικό και βλέπουμε πώς θα πρέπει να διαδικτυώνει μεταξύ τους κέντρα πολλαπλής κλήρησης, ερευνητικά κέντρα, συλλόγους ασθενών και δομές υγείας και πρόνοιας, με μια ροή πληροφοριών από τη μία υπηρεσία στην άλλη, με σκοπό τελικά να μπορούμε να στηρίξουμε τον ασθενή μας ακόμα και στις εσχατιές της πατρίδας μας. Αντιλαμβάνεστε πόσο μεγάλη ταλαιπωρία είναι για έναν ασθενή με τέτοια κινητικά προβλήματα να ξεκινάει από περιοχές, είτε και από τα νησιά, γιατί στο κέντρο μας έχουμε ασθενείς και από την νησιωτική Ελλάδα, αλλά και από άλλες απομακρυσμένες περιοχές, όχι μόνο στη Βόρεια Ελλάδα, αλλά και της κεντρικής και νοτιού Ελλάδος. Φανταστείτε λοιπόν πόσο σημαντικό θα ήταν να μπορούσε αυτός ο άνθρωπος εκεί, στον τόπο του, με την βοήθεια του δικού του νευρολόγου που έχει δίπλα του ή της πρωτοβάθμιας υγείας που υπάρχει εκεί, να μπορεί να αντιμετωπίζει τρέχοντα προβλήματα, και αν είναι να απευθυνθεί διαζώσεις στο κέντρο, θα να είναι για κάτι πάρα πολύ εξειδικευμένο. Βλέπουμε εδώ πέρα κυτρίνισσα αυτές τις 2 υπηρεσίες, την κατοίκον φροντίδα και την κατοίκον νοσηλεία, ως κομμάτι αυτού του ευρύτερου δικτύου, σπέφτοντας να ενημερώσω ότι ήδη έχει ξεκινήσει η υλοποίηση, ο σχεδιασμός και η υλοποίηση ενός τέτοιου προγράμματος, πάλι υπό την αιγίδα του Υπουργείου Υγείας. Αυτό έχει ξεκινήσει για τους ογκολογικούς ασθενείς στην Ελλάδα, ξεκίνησε ήδη και για τους ασθενείς με πολλαπλή σκλήρυνση, με την επιστημονική παρακολούθηση και ευθύνη της Β' νευρολογικής κλινικής και πιο συγκεκριμένα του κέντρου πολλαπλής κλήρησης της κλινικής αυτής, και αυτό το έργο δεν είναι τίποτα άλλο από την προτυποποίηση, δηλαδή το διάγραμμα ροής λειτουργίας της κατοίκον νοσηλείας αναφορικά με την χορήγηση θεραπείων στο σπίτι. Γιατί κατοίκον νοσηλεία? Διότι είναι πολύ καλύτερο το να είσαι στο σπίτι σου. Αυτά τα τέτοια είδους προγράμματα υπάρχουν ήδη στο εξωτερικό και στο Ηνωμένο Βασίλειο και στη Γαλλία, όπως βλέπετε εδώ, και το εφαρμόζουν σε ασθενείς με καρκίνο, στους οποίους δίνουν φάρμακα και χημειοθεραπείες στο σπίτι των ασθενών. Είναι αυτό το chemo bus, δηλαδή το χήμιο λεωφορείο, το οποίο χρησιμοποιείται
για να εξυπηρετηθούν οι ανάγκες αυτών των ασθενών. Έχει υπολογιστεί ότι στο Ηνωμένο Βασίλειο τουλάχιστον ότι μια τέτοια πολιτική μπορεί να εξοικονομήσει σχεδόν 120 εκατομμύρια στερλίνες Αγγλίας από κάθε χρόνο. Άρα λοιπόν φαίνεται ότι είναι κάτι το οποίο είναι cost effective, αλλά σε κάθε περίπτωση, ξαναλέω, εγώ προσωπικά δεν είμαι οικονομολόγος υγείας, εγώ γιατρός είμαι. Και αυτό που γνωρίζω και αντιλαμβανόμαστε όλοι οι υγειονομικοί είναι ότι είναι ιδανικό το περιβάλλον του σπιτιού προκειμένου να αντιμετωπίζονται και να ασκείται νοσηλεία και στο περιβάλλον του σπιτιού, και δεν έχουμε φυσικά τώρα το χρόνο για να αναλύσω για το πώς αυτό θα μπορεί να γίνει και στην πολλαπλή σκλήρυνση. Πάντως είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι για το γεγονός ότι η δεύτερη κατηγορία νοσήματος για την οποία θα ασχοληθεί αυτό το πρόγραμμα είναι η πολλαπλή σκλήρυνση. Βλέπουμε εδώ μια φωτογραφία, μια τέτοια ομάδα στο εξωτερικό. Μιλούμε όχι για φροντίδα, για ανακουφιστική φροντίδα κατοίκων, κάτι που σαν πρόγραμμα υπάρχει από παλιά στην πατρίδα μας, ειδικά ξαναλέω για τους ογκολογικούς ασθενείς. Μιλώ για νοσηλευτική παροχή νοσηλευτικών υπηρεσιών στο σπίτι. Αυτό βέβαια φαντάζομαι ότι αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι δεν είναι κάτι το οποίο θα γίνεται έτσι, θα γίνει έτσι από τη μία στιγμή στην άλλη. Είναι μια διαδικασία η οποία περιλαμβάνει διάφορα στάδια, τα οποία θα πρέπει να προβλεφθούν, να σχεδιαστούν, να πιστοποιηθούν με μια διαδικασία λίγο έως πολύ αυτό που λέμε, που ακολουθούμε και στο ISO. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι υπάρχουν ήδη εγκύκλοι από παλιά του Υπουργείου Υγείας, οι οποίες αφορούν την φροντίδα στο σπίτι και την παροχή ανακουφιστικής φροντίδας και νοσηλείας στο σπίτι, ειδικά για τους ογκολογικούς ασθενείς. Εδώ ξαναλέω όμως δεν μιλάμε για κάτι τέτοιο. Εδώ μιλάμε για την παροχή νοσηλείας έτσι όπως την παρέχουμε, παραδείγματος χάρη στους ασθενείς, οι οποίοι είναι υποχρεωμένοι να έρχονται και από μακριά, έστω για μια ημερήσια νοσηλεία, για να τους χορηγηθεί το ένα ή το άλλο φάρμακο. Αυτό που χρειάζεται αυτή τη στιγμή και αυτό που έχει ήδη ξεκινήσει και με πάρα πολύ ενθουσιασμό η κλινική μας, όχι απλώς συμμετέχει αλλά και θα συντονίσει, αφορά τη διαδικασία προτυποποίησης, δηλαδή τις πιστοποιημένες διαδικασίες βάσει διεθνών πρακτικών τύπου ISO, και φυσικά σε όλη αυτή την προσπάθεια θα πρέπει να έχουμε την αμέριστη συμπαράσταση του νοσοκομείου μας και της διοίκησης του νοσοκομείου μας για αυτό το πρόγραμμα. Και με αυτό εδώ θα ήθελα να κλείσω και την εισήγησή μου, αφού ευχαριστήσω ορισμένους ανθρώπους και ομάδες ανθρώπων οι οποίοι αποτυπώνονται όλοι σε αυτήν εδώ τη διαφάνεια. Ξεκινώ από την Β' Νευρολογική Κλινική και τους γιατρούς της, τους ειδικούς, όλους τους ειδικούς, οι οποίοι όλον αυτόν τον καιρό επιδεικνύουν ωριμότητα, γενναιότητα, υπομονή. Κάποιες φορές φυσικά σαν άνθρωποι μπορεί να λυγίζουμε, να κάνουμε πίσω, αλλά ούτε η αξιοπρέπειά μας και προπάντων ούτε η βούλησή μας, αλλά και η επιστημοσύνη μας ας μου επιτραπεί ο όρος, να κιωτέψουμε σε οποιαδήποτε πρόβλημα ή αναποδιά μπορεί να εμφανίζεται. Όλοι ανεξαιρέτως οι ειδικοί οι γιατροί της κλινικής μας ήταν και παραμένουν εξαιρετικοί και επί των επάλξεων, και μπορεί σήμερα να αναδείξαμε ως παράδειγμα το τι σημαίνει διαχείριση ενός χρόνιου νευρολογικού νοσήματος, και χρησιμοποίησαμε, ξαναλέω, ως παράδειγμα την πολλαπλή σκλήρυνση. Αν είχαμε το χρόνο, και ελπίζω ότι στο μέλλον θα το έχουμε και άλλα παραδείγματα να παρουσιάσουμε για το πώς χειριστήκαμε κάτω από δύσκολες πραγματικά συνθήκες άλλες καταστάσεις, όπως παραδείγματος χάρη τα οξέα αγκιακά εγκεφαλικά επεισόδια, και μάλιστα κάποιες από τις εμπειρίες μας και τις παρατηρήσεις μας κάτω, ξαναλέω, από αυτές τις συνθήκες δημοσιεύθηκαν στον επιστημονικό τύπο και σε υψηλού δίκτυ εμβέλειας επιστημονικά περιοδικά. Το να καθίσω τώρα να αναφερθώ σε ένα τα ονόματα, ίσως θα μας πάρει ο χρόνος, και δυστυχώς εγώ προσωπικά πάρα πολύ χρόνο δεν έχω στη διάθεσή μου, γιατί έχω αμέσως μετά μια άλλη υποχρέωση κάτω στο πανεπιστήμιο. Οπωσδήποτε βέβαια δεν ξεχνώ ποτέ, και όχι απλώς δεν ξεχνώ, ίσα-ίσα θεωρώ κάποια στιγμή θα πρέπει πρώτα να αναφέρομαι σε αυτήν την ομάδα συνεργατών, αφορά το νοσηλευτικό προσωπικό. Θερμά να ευχαριστήσω και
την προηγούμενη προϊσταμένη μας, την κυρία Σταυροπούλου, αλλά και την ίν, την κυρία Παγανιά, οι οποίες με επαγγελματισμό, με τσαγανό, με επιστημοσύνη προσπάθησαν και προσπαθούν και προσπαθεί αυτή τη στιγμή η νυν προϊσταμένη μας, η κυρία Παγανιά, και όλο το νοσηλευτικό προσωπικό να κρατήσουν ένα υψηλού επίπεδου νοσηλευτικής φροντίδας στην κλινική κατά τη διάρκεια όλης αυτής της περίοδου, και είμαι βέβαιος ότι είμαστε έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε και τα δύσκολα που μάλλον έρχονται, και είμαι πάρα πολύ βέβαιος ότι θα το κάνουμε με πολύ επαγγελματισμό και με πάρα πολύ θάρρος. Να ευχαριστήσω φυσικά όλους τους ερευνητές οι οποίοι χρόνια τώρα εργάζονται και δουλεύουν και παράγουμε πρωτόλια, πρωτογενή γνώση και μεταφραστική έρευνα στο κομμάτι όχι μόνο της πολλαπλής κλήρησης αλλά και άλλων νευρολογικών νοσημάτων. Να ευχαριστήσω φυσικά τους συνεργάτες από άλλα κέντρα. Σίγουρα από τη μονάδα εντατικής θεραπείας είχε κάνει ο κύριος Καραπαναγιωτίδης, ο αναπληρωτής καθηγητής που έχουμε στην κλινική, μια καταπληκτική δημοσίευση, και η συνεργασία του μαζί τους ήταν εξαιρετική και παραμένει εξαιρετική. Να ευχαριστήσω φυσικά το εργαστήριο της ακτινολογίας και τον κύριο Πρασόπουλο, οπωσδήποτε το διευθυντή, τον κύριο Κολάρα, τον κύριο Παμίδη, τον κύριο Στυλιάδη. Να ευχαριστήσω επίσης τους συναδέλφους από το Αττικό Νοσοκομείο, από το Εθνικό και Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο της Αθήνας για τη συνεργασία τους και την ανταλλαγή απόψεων όλα αυτά τα χρόνια, και με κόκκινα και bold γράμματα, όπως διαπιστώνετε. Και θέλω θερμά να ευχαριστήσω τους ασθενείς μας και τις οικογένειές τους για την συνεργασία τους, για την διάθεσή τους, για την πραγματικά τεράστια υπομονή τους, και οπωσδήποτε να ευχαριστήσω όλους τους ειδικευόμενους της κλινικής μου. Όλον αυτόν τον καιρό, στην περίοδο της πανδημίας και κάτω από συνθήκες δύσκολες, αυτά τα παιδιά προσπάθησαν να ανταπεξέλθουν, να βάλουμε πλάτη όλοι μαζί, και κυρίως το βάρος πολλές φορές στις δικές τους πλάτες, να προσφέρουμε και να βοηθήσουμε στις COVID κλινικές, αλλά και ταυτόχρονα φυσικά να μην αφήσουμε να πάνε πίσω οι υποχρεώσεις μας και αυτό το οποίο πρέπει να προσφέρουμε στους νευρολογικούς ασθενείς μας, ανεξάρτητα από το αν έχουν ή δεν έχουν COVID-19. Και στη δεξιά στήλη όλους εκείνους τους επιστημονικούς φορείς και κρατικούς φορείς οι οποίοι βοήθησαν και στηρίξαν και στηρίζουν κάθε προσπάθεια που κάνουμε σε σχέση με τους ασθενείς μας, αλλά και οπωσδήποτε σε σχέση με την έρευνα που διεξάγουμε τόσο σε κλινικό όσο και σε πειραματικό και μεταφραστικό επίπεδο. Να ευχαριστήσω όλους εσάς για την παρουσία σας και την ακρόαση αυτής της επιστημονικής εκδήλωσης, και εύχομαι να είμαστε όλοι γεροί, να είμαστε όλοι καλά. Εύχομαι ο καθένας από εμάς να πείσει έστω και έναν παραπάνω από τους συνανθρώπους μας να πάει να εμβολιαστεί, για να τελειώσουμε επιτέλους με αυτήν την ιστορία που τραβάμε τόσο καιρό, και να είμαστε όλοι γεροί, όλοι καλά, και να αναζητούμε και να βρίσκουμε όσο περισσότερη χαρά γίνεται μέσα σε αυτήν την ζωφερή κατάσταση την οποία βλέπουμε και αντιμετωπίζουμε. Χαρά μέσα από την προσφορά μας στον ασθενή και στην έρευνα και στην επιστήμη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν βλέπω κάποιες ερωτήσεις εδώ στο chat. Φαντάζομαι ότι είναι και λίγο και αργά. Δεν ξέρω αν θα ήθελε κάποιος να ρωτήσει κάτι. Είμαστε εδώ. Διαφορετικά να έχετε όλοι μια πολύ καλή νύχτα και όλα καλά. Δεν έχει κάτι, έτσι. Άνοιξε λίγο το ανοίξω. Τι να ανοίξω. Ο κύριος Καραπαναγιωτίδης πάει να πει, αλλά έχει στο ήχο. Θέλει κάτι να πει ο κύριος Καραπαναγιωτίδης. Όχι, Θόδωρε, αν θες να πεις κάτι, πρέπει να ανοίξεις το μικρόφωνο, γιατί δεν ακούγεσαι. Όχι, απλώς να ευχαριστήσω. Πραγματικά ήταν μια πάρα πολύ χρήσιμη και έτσι, διαφωτιστική, γενικά από πολλές πλευρές εκδήλωση, και να ευχαριστήσω για την αναφορά σε όλους τους συνεργάτες της κλινικής και εσάς. Τώρα ακούγεσαι, Θόδωρε. Ναι. Θόδωρε, τώρα ακούγεσαι, αν θέλεις επανέλαβε. Ναι, λέω, δεν ήθελα κάτι ιδιαίτερο να πω, απλώς να ευχαριστήσω και εσάς και όλους τους συνεργάτες για την διοργάνωση και την υποστήριξη και την προσπάθεια που καταβάλουμε όλοι αυτοί υπό τις δύσκολες αυτές συνθήκες. Δεν είχα κάτι ιδιαίτερο να πω. Ήταν πραγματικά μια
συγκέντρωση, μια εκδήλωση νομίζω πολύ χρήσιμη, μια θετική ανατροφοδότηση για όλους μας για τη συνέχεια τη δύσκολη που μας περιμένει. Ευχαριστούμε, Θόδωρο, για το σχόλιο σου. Και φυσικά ξέχασα για ακόμη μια φορά να ευχαριστήσω όλους τους ομιλητές του σημερινούς και να κλείσω με θερμές ευχαριστίες προς τη διοίκηση του νοσοκομείου για τη δυνατότητα που μας έδωσε να μοιραστούμε σήμερα μαζί σας όλες αυτές τις εμπειρίες μας. Λοιπόν, να είστε όλοι καλά, καλή σας νύχτα.